Σήμερα είναι η 18η Μαΐου που είναι η Διεθνής Μέρα των Μουσείων και τα μουσεία της Λέσβου αποφασίσαμε να συναντηθούμε προκειμένου να μιλήσουμε για τους τρόπους με τους οποίους θα μπορούμε να προσελκύσουμε περισσότερο το κοινό, να κάνουμε περισσότερες κοινές δραστηριότητες προκειμένου να προβάλλουμε το μουσιακό πλούτο της Λέσβου που είναι μοναδικός για τον πολύ μεγάλο αριθμό μουσείων που παρουσιάζουν την κληρονομιά μας. Εκτός από τα μεγάλα μουσεία, το Αρχαιολογικό Μουσείο Μυτιλίνης και το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας και άλλα μουσεία που έχουν δομή και προσωπικό, υπάρχουν και πάρα πολλές μικρότερες συλλογές και όλα αυτά στο σύνολό τους δημιουργούν έναν μοναδικό πλούτο μουσιακό για το νησί που θα μπορούσε να αξιοποιηθεί, αν αξιοποιηθεί σωστά και προσελκύσει κοινό, να αποτελέσει ένα ουσιαστικό μοχλό πολιτιστικής αλλά και κοινωνικής ανάπτυξης για τον τόπο μας. Ποιες είναι οι παρεμβάσεις που θεωρείτε ότι πρέπει να γίνουν? Θεωρούμε ότι μέσα από τη συνεργασία και συνενώντας τις δυνάμεις μας θα μπορέσουμε να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Και θα συζητήσουμε και με τον κύριο Τριανταφυλλίδη και με τους υπόλοιπους υπεύθυνους των μουσείων πώς θα μπορέσουμε να το επιτύχουμε τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ποια είναι η δύναμη των μουσείων της Λέσβου? Νομίζω ότι είναι τεράστια, όπως είπε και ο κύριος Ζούρος, και είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι γιατί σήμερα στην ημέρα μουσείων είδαμε όχι μόνο τους γνωστούς εκπροσώπους των πολιτιστικών οργανισμών και φορέων της Λέσβου, αλλά είδαμε και νέους εκπροσώπους από διάφορα μικρότερα σε μέγεθος και σε έκταση μουσεία και συλλογές και είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι γιατί παρουσιάστηκαν και οι τοπικοί φορείς της τοπικής αυτοδιοίκησης με τους οποίους οφείλουμε να είμαστε σε συνεργασία προκειμένου, όπως είπε και ο κύριος Ζούρος, να προωθηθεί το πολιτιστικό απόθεμα που έχει το νησί της Λέσβου, το οποίο δεν είναι ιδιαίτερα γνωστό για τα σπουδαία μνημεία, την κληρονομιά όλη αυτή που φέρνει, και θεωρούμε ότι το δίκτυο των μουσείων θα συμβάλλει στην προώθηση όλου αυτού του δημιουργικού που έχει σαν αποθετήριο και το οποίο θα μπορέσουμε να το συζητήσουμε με άλλες συναντήσεις που θα γίνουν στο μέλλον, πώς μπορεί να γίνει γνωστό στο κοινό μέσα από συγκεκριμένες δράσεις, από εκπαιδευτικά προγράμματα, από ειδικές εκδηλώσεις, είτε σε συνέργεια μεταξύ των φορέων, είτε με εκδηλώσεις που θα κοινοποιούνται στο κοινό της Λέσβου σε συγκεκριμένες χρονικές περιόδους. Οπότε θεωρούμε ότι η σημερινή συνάντηση έθεσε τις βάσεις για μια ευρύτερη συνεργασία όλων των πολιτιστικών φορέων της Λέσβου. Και αυτό είναι ένα πολύ καλό βήμα και θεωρούμε ότι αυτό θα μας δώσει ελπίδα ώστε να μπορέσουμε στο μέλλον να κάνουμε περισσότερα πράγματα από κοινού όλοι μαζί. Καλημέρα σε όλους. Σήμερα γιορτάζουμε την Διεθνή Μέρα Μουσείων και είναι μεγάλη μας χαρά που ήρθατε στο φιλόξενο αμφιθέατρο του Αρχαιολογικού Μουσείου Μυτιλίνης για να συζητήσουμε τα ζητήματα συνεργασίας των μουσείων, γιατί πιστεύουμε ότι ο μουσιακός πλούτος της Λέσβου αξίζει τον κόπο να προβληθεί, να αναδειχθεί και να αποτελέσει ένα ουσιαστικό εργαλείο ανάπτυξης για το νησί μας. Ξεκινώντας, θα ήθελα να δώσω τον λόγο στον οικοδεσπότη της σημερινής εκδήλωσης, τον προϊστάμενο της Εφορίας Αρχαιοτήτων Λέσβου, τον κύριο Παύλο Τριανταφυλλίδη, ο οποίος δεν είναι απλώς ο προϊστάμενος της Εφορίας και ο διευθυντής του Μουσείου Μυτιλίνης. Έχει στην ευθύνη του πάρα πολλά μουσεία και συλλογές στη Λέσβο και προφανώς το βάρος της αρχαιολογικής υπηρεσίας και των αρχαιολογικών μουσείων είναι ένας από τους πιο σημαντικές παραμέτρους της μουσιακής λειτουργίας της Λέσβου. Θέλω να επισημάνω ότι είναι μαζί μας ο αντιδήμαρχος του Δήμου Μυτιλίνης και υπεύθυνος των μουσείων, ο κύριος Τσακίρης, η αντιδήμαρχος του Δήμου Δυτικής Λέσβου, η κυρία Ιωακίμ, η οποία επίσης είναι υπεύθυνη μουσείων που συμμετέχουν. Θέλω να χαιρετήσω τον Διευθυντή του Μουσείου Τεριάτ, τον κύριο Μανιατόπουλο, τον εκπρόσωπο του Εκκλησιαστικού Μουσείου Μυτιλίνης, της Μητροπόλειος Μυτιλίνης του Πατήρ Αντώνιο. Να χαιρετήσω επίσης τον κύριο Λιόντο που εκπροσωπεί το Μουσείο Βρανά. Να χαιρετήσω τον κύριο Βαρβαγιάννη του Μουσείου Ούζου Βαρβαγιάννη, τον πατήρα
Στράτιο από το Μουσείο του Αμπελικού, τον διευθυντή και εμπλευστή της Cake Old Gallery, τον κύριο Βαμβουκλή, που είναι μαζί μας, τον πρόεδρο του Μουσείου Μικρασιατικής Μνήμης και πρόεδρο του Συλλόγου Δελφίνη, και όλους εσάς που ήρθατε σήμερα εδώ για να συμμετάσχετε σε αυτή τη συζήτηση. Στο πλαίσιο βέβαια της σημερινής εκδήλωσης και το, είναι και το Μουσείο Ελεουργίας της Αγίας Παρασκευής. Ο εκπρόσωπος του δεν μπόρεσε να έρθει, γιατί αυτή τη στιγμή πραγματοποιείται μια άλλη εκδήλωση λόγω της Διεθνούς Ημέρας Μουσείων. Σας ευχαριστούμε και πάλι για την συμμετοχή σας, κύριε Πρόεδρε του Επιμελητηρίου. Ευχαριστούμε που μας τιμάτε με την παρουσία σας, κύριε εκπρόσωπο της αστυνομίας. Και να δώσω το λόγο στον κύριο Τριτοφυλλίδη. Καλή σας μέρα και από μένα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ, Νίκο, σήμερα που η εκδήλωση αυτή στέφεται με εξαιρετική επιτυχία, γιατί έχουμε πρώτη φορά συνέργεια τόσων πολλών φορέων στις συναντήσεις που κάνουμε. Και ιδιαίτερα έχουμε τις τοπικές αρχές στην τοπική αυτοδιοίκηση, και αυτό μας χαροποιεί πολύ, γιατί σε παλιότερες συναντήσεις μας δυστυχώς απουσίαζε. Και αυτό είναι κάτι που μας χαροποιεί πάρα πολύ, γιατί η ισχύς εν τη ενώση φαίνεται. Να σας χαιρετήσω και εγώ εκ μέρους της Εφορίας Αρχαιοτήτων Λέσβο, με τον κύριο Ζούρο που είχε και την ιδέα της ένωσης του Δικτύου Μουσείου Λέσβου, που εμείς τον στερνιστήκαμε αμέσως, γιατί θεωρούμε ότι είναι μια πάρα πολύ σημαντική ενέργεια με την οποία μπορούν με συνέργειες των τοπικών φορέων να πραγματοποιηθούν εκδηλώσεις και να δείξουμε το άλλο πρόσωπο των μουσείων. Αυτό που αντιλαμβανόμαστε πλέον όλοι είναι ότι στόχος θεματικός των πολιτιστικών οργανισμών και κυρίως των μουσείων είναι αφενός η βιωσιμότητά τους, που απασχολεί και όλους, είτε οι φορείς αυτοί είναι δημόσιοι είτε ιδιωτικοί. Και το δεύτερο σημαντικό θέμα είναι το κοινωνικό πρόσωπο που πλέον πρέπει να παίζει το μουσείο ως ένα ρόλο συνδιαλλαγής του ίδιου του μουσείου με το κοινό. Θα πρέπει να εμπλέξουμε το κοινό μας, είτε αυτό είναι κοινό μόνιμο είτε περιστασιακό, στις διάφορες δραστηριότητες και εκδηλώσεις. Και στο πλαίσιο αυτό θέλω να πω ότι η Λέσβος, όπως είπε και ο κύριος Ζούρος σωστά, έχει ένα τεράστιο πλούτο μουσείων, και αυτό μας εκπλήσει ευχάριστα αφενός, και αφετέρου βλέπουμε ότι η σημερινή σας παρουσία στην Διεθνή Ημέρα Μουσείων θα διαφωτίσει περισσότερο αυτό το θέμα της συνέργειας και της συνεργασίας τοπικών και δημόσιων φορέων, στο να μπορούμε να παρουσιάσουμε αυτό το μνημειακό πλούτο μέσα από διάφορες εκφάνσεις του, όπως φαίνεται σε πολιτιστικούς οργανισμούς που έχουν δημόσιο ή ιδιωτικό χαρακτήρα. Και αυτό μας χαροποιεί πάρα πολύ. Εγώ θα ήθελα να εστιαστούμε περισσότερο κατά τη διάρκεια της συζήτησης στο πώς μπορούμε να εμπλέξουμε το κοινό της Λέσβου, είτε αυτό είναι τοπικό, είτε είναι περιστασιακό, είτε έρχεται για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα στη Λέσβο, στις διάφορες δραστηριότητες, και να συνδιαλλαγούμε μαζί του. Αυτό πρέπει να είναι το βασικό μας μήνυμα, για να μπορέσει το μουσείο να μην είναι ένας νεκρός οργανισμός, να γίνει ένας ζωντανός μέρος της κοινωνίας που ζούμε, με όλα τα τυχόν προβλήματα που αυτός έχει. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο, να δώσω τον λόγο στον κύριο Ζούρο να μας κάνει την παρουσίασή του και εν συνεχεία να προβούμε σε μια συζήτηση μεταξύ μας. Καλημέρα. Από τη δική μου πλευρά, αφού σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά για την σημερινή συνάντηση και τη συμμετοχή σας, θα ήθελα να κάνω μια πάρα πολύ μικρή παρουσίαση επί τροχάδιν της πορείας μέχρι σήμερα. Όπως είπε και ο κύριος Τριανταφυλλίδης, ένα βασικό στοιχείο είναι να δούμε πώς θα μπορέσουμε το σύνθημα της σημερινής μέρας, που είναι η δύναμη των μουσείων, η σχέση μας δηλαδή με το κοινωνικό σύνολο, να μπορέσουμε να την κάνουμε πιο ορατή και στη Λέσβο. Θα ήθελα να σας πω ότι το Δίκτυο Μουσείων της Λέσβου ιδρύθηκε το 2014 μέσα από πρωτοβουλία που πήραμε τα αναγνωρισμένα μουσεία της Λέσβου, και οι φορείς οι οποίοι συμμετείχαν αρχικά ήταν η Εφορία Προϊστορικών και Κλασικών Αρχαιοτήτων τότε και η 14η Εφορία Βυζαντινών Αρχαιοτήτων. Σήμερα η Εφορία
αρχαιοτήτων Λέσβου, το Εκκλησιαστικό Βυζαντινό Μουσείο της Μητροπόλεως Μυτιλίνης, το Μουσείο Βιβλιοθήκη Στρατή Ελευθεριάτη Τεριάτη, το Πολιτιστικό Ίδρυμα του Ομίλου Πειραιός, το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Απολιθωμένου Δάσους Λέσβου και στη συνέχεια συμμετείχε και ο τότε Δήμος Λέσβου με το Μουσείο Θεοφύλου και τις Δημοτικές Πινακοθήκες, το Ψηφιακό Μουσείο Γεώργιος Ιακωβίδης και άλλοι φορείς οι οποίοι πήραν μέρος σε αυτή την προσπάθεια. Προφανώς γνωρίζετε το μουσιακό πλούτο της Λέσβου πάρα πολύ γρήγορα περνώντας τα διάφορα ιδρύματα τα οποία συμμετείχαν στην πρώτη φάση στην προσπάθεια αυτή. Απλά για να μην ξεχνάμε τα μέλη του υπάρχοντος δικτύου. Οι κύριοι στόχοι ήταν η συνεργασία, η αλληλεονημέρωση και η στήριξη των δραστηριοτήτων του κάθε μέρους, η δημιουργία κοινού ενημερωτικού υλικού προβολής, ο συντονισμός και οι κοινές δράσεις για την προώθηση των μουσείων, η οργάνωση εκδηλώσεων, η οργάνωση κοινών θεματικών εκθέσεων, η οργάνωση κοινών εκπαιδευτικών προγραμμάτων, η συμμετοχή σε κοινά ερευνητικά προγράμματα, η αμοιβαία στήριξη σε θέματα κοινού ενδιαφέροντος, η συνεργασία στα πλαίσια διεθνούς αναγνώρισης όπως είναι το Γεωπάρκο Λέσβου από την UNESCO, η προβολή των μουσείων και η αξιοποίηση διεθνών δικτύων συνεργασίας και κάθε πρόσφορη αξιοποίηση του δικτύου. Οι αρχές τις οποίες βασίστηκε είναι ότι όλοι οι φορείς που συμμετέχουν, όλα τα μουσεία δηλαδή, συνεργάζονται ισότιμα και ουσιαστικά, δεν ανταγωνίζονται, ανοίγουν μια σταθερή δίωδο επικοινωνίας, δεν αρκούνται σε μια συνεργασία, επικοινωνούμε δηλαδή όλο το χρόνο, συνθέτουν πολλούς τρόπους έκφρασης και δεν θέτουν χρονικά και πολιτιστικά όρια, στοχεύουν σε δράσεις ποιότητας, δεν καταφεύγουν σε εύκολες λύσεις, επιδιώκουν τη σύνδεση των φίλων τους και των ανθρώπων που τους ακολουθούν, δεν προσβλέπουν σε φίλους οπαδούς, αλλά σε ανθρώπους οι οποίοι ενδιαφέρονται για το πολιτιστικό γίγνεσθε και απευθύνονται στο σύνολο της κοινωνίας πέρα από τάξεις, ηλικία, μόρφωση, δεξιότητες και εθνικότητα. Δεν καλλιεργούν τον ελιτισμό, αλλά είναι ανοιχτά σε μια κοινωνία η οποία θα είναι κοινωνία ισοτιμίας, που θα σέβεται τη διαφορετικότητα, που θα αντιλαμβάνεται τον πλούτο της κληρονομιάς και θα θέλει μέσα από αυτή την κληρονομιά που συγκροτεί τη δική μας ταυτότητα να πάμε ένα βήμα μπροστά αυτόν τον τόπο. Και προφανώς συνεργάζονται σε δράσεις προβολής της πολιτιστικής κληρονομιάς. Μέσα από αυτές τις δράσεις πορευτήκαμε μέχρι σήμερα. Σίγουρα η πορεία είχε και αδυναμίες. Έχουμε πραγματοποιήσει μια σειρά από δράσεις. Θα ήθελα να επικεντρώσω ότι τελευταία μέσα από την προσπάθεια έγινε μια καμπάνια παρουσίασης των μουσείων της Λέσβου με τίτλο «Τα μουσεία της Λέσβου αφηγούνται». Μέσα στο φάκελο που σας δώσαμε υπάρχουν κάποια έντυπα τα οποία έχουν τυπωθεί που αναφέρονται στο μουσιακό πλούτο της Λέσβου, όχι μόνο στα μέλη του δικτύου αλλά και σε πολλές, σε μικρότερα μουσεία και συλλογές που υπάρχουν, που τα θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικά. Είναι νεότερα μουσεία που προέκυψαν και στα έντυπα αυτά μπορείτε να δείτε μικρές παρουσιάσεις με τα τηλέφωνα και τις ιστοσελίδες που δίνουν τη δυνατότητα επικοινωνίας στο κοινό. Ουσιαστικά στοχεύουμε στο κοινό και η συνεργασία στηρίζεται σε προτάσεις που ελπίζουμε να τις έχουμε σήμερα εδώ. Δεν θέλω να πάρω πάρα πολύ άλλο χρόνο. Θα ήθελα να δώσω στους εκπροσώπους των μουσείων τη δυνατότητα μιας πρώτης παρουσίασης και να ακολουθήσει μια συζήτηση. Προφανώς στη συνάντηση αυτή, όπως θα δείτε, προσπαθήσαμε να έχουμε όλους τους φορείς που συγκροτούν το δίκτυο, αλλά ο στόχος είναι να ανοιχτεί αυτό το δίκτυο, να περιλάβει όλα τα μουσεία τα οποία ενδιαφέρονται και τους μουσιολογικούς χώρους της Λέσβου. Και θα ήθελα να ξεκινήσω, καλώντας στο βήμα τους εκπροσώπους, να ξεκινήσω από τον Αντιδήμαρχο Μυτιλίνης, τον κύριο Τσακύρη, ο οποίος είχε μία υποχρέωση και θα πρέπει να αποχωρήσει, και στη συνέχεια να προχωρήσουμε την Αντιδήμαρχο Δυτικής Λέσβου και να δώσουμε το λόγο σε όλους τους εκπροσώπους των υπόλοιπων μουσείων.
Σας ευχαριστούμε. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και θέλω να συγχαρώ καταρχήν και να ευχαριστήσω τους διοργανωτές και θέλω να πω ότι η συνεργασία είναι εκ του νουκάνευ και η συνεργασία μεταξύ ατόμων εξαρτάται είναι αφοτεροβαρής. Και εφόσον υπάρχει καλή διάθεση από τις δύο πλευρές, είναι εκ του νουκάνευ θα υπάρξει και μια συνεργασία και όταν ιδίως όταν μοιραζόμαστε, κύριε Τερδαφυλλίδη, την ίδια αισθητική και την ίδια φιλοσοφία. Και δεν διακατεχόμαστε και από κόμπλεξ. Θα μιλήσω από καρδιά. Θέλω να συγχαρώ για την πρωτοβουλία. Έχω κάποιες σκέψεις, θα ήθελα να τις μοιραστώ μαζί σας, επειδή ο χρόνος, συγχωρήστε με, πιέζει και πρέπει να αποχωρήσω. Και θα μπω κατευθείαν στο θέμα. Ο Δήμος Μυτιλίνης έχει υπό την ευθύνη του και τη διαχείρισή του το Μουσείο Θεοφύλου, την Δημοτική Πινακοθήκη, κατά κύριο λόγο, αλλά βρίσκονται και στο χώρο, στο γεωγραφικό του χώρο, στο χώρο ευθύνης του και ιδιωτικές συλλογές, όπως είναι το Μουσείο Βρανά στη Γέρα, όπως είναι το Μουσείο της Μικρασιατικής Μνήμης στα Λουτρά και άλλα. Φυσικά κάθε φορέας προσπαθεί να κάνει το καλύτερο για τον εαυτό του όσον αφορά τους χώρους ευθύνης του. Αλλά θα πρέπει, επειδή θα πρέπει να κάνουμε και κάποιες δράσεις συντονισμένες κοινοτικά, διότι πια επιτέλους σε αυτόν τον τόπο πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι βρισκόμαστε στο σημείο μηδέν. Πρέπει να αφήσουμε τη θεωρία και να πάμε πια επί του πρακτέου. Γι' αυτό λοιπόν προτείνω καταρχήν εγώ να επικυρωποιήσουμε τη συνεργασία μέσα από τα συμβούλια των αποφάσεών μας. Δηλαδή το Δημοτικό Συμβούλιο να επικυρωποιήσει τη συνεργασία Μυτιλίνης, το Δημοτικό Συμβούλιο Δυτικής Λέσβου, διάφοροι φορείς όπως το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, να κάνουν μια επικυρωποίηση του μνημονίου αυτού συνεργασίας. Δεύτερον, θεωρώ ότι άποψη, μια γνώμη, είναι μια πρόταση, την οποία την μοιράζομαι μαζί σας ανοιχτά, να καθιερωθεί χρονικά ένα διάστημα στο οποίο θα μπορούμε να καθιερωθεί ένα φεστιβάλ, να το ονομάσουμε φεστιβάλ. Πάντως ένα χρονικό διάστημα να είναι αφιερωμένο στα μουσεία, μια συνδιοργάνωση η οποία να επικεντρώσει το ενδιαφέρον και των επισκεπτών και των πολιτών, δράσεις και εκδηλώσεις οι οποίες θα γίνονται με σκοπό την ανάδειξη των μουσείων συνολικά και να γίνεται μέσα από μια οργανωτική επιτροπή. Η δημιουργία μιας πλατφόρμας ιστοσελίδας όπου θα παρουσιάζονται συνολικά τα μουσεία. Συνολικά. Τέταρτον, η δημιουργία μιας της οργανωτικής επιτροπής που προτείνεται μέσω του Μνημονίου Συνεργασίας και η δημιουργία τουριστικών δράσεων προβολής, δηλαδή να υπάρχει παράδειγμα ένα συγκεκριμένο φυλάδιο διαδρομών, ένα συγκεκριμένο φυλάδιο διαδρομών, μια συγκεκριμένη δράση διαδρομών, δηλαδή μέσα στην πόλη της Μυτιλίνης να τοποθετηθεί μια συγκεκριμένη στάση όπου θα υπάρχουν συγκεκριμένες διαδρομές, ξεναγήσεις μόνο στους χώρους των μουσείων. Και σε κάθε έπειτα, σε κάθε μουσείο θα μπορούσε να συντονιστούμε μαζί ώστε να προβούμε μαζί σε μια έκδοση ώστε επισκεπτόμενος καθένας, κάθε επισκεπτόμενος ο καθής ένα μουσείο να ενημερώνεται ταυτόχρονα και για την ύπαρξη των υπολείπων που υπάρχουν στο νομό. Θεωρώ ότι τέτοιες συντονισμένες, κατά την άποψή μου, δράσεις θα αναδείξουν στο σύνολό τους όχι μόνο τον πλούτο που υπάρχει μέσα στα μουσεία, αλλά συνεπικουρώντας αυτό που είπε ο κύριος Τρανταφυλλίδης, θα βοηθήσουμε στο να αναδειχτούν τα μουσεία να γίνουν ζωντανοί οργανισμοί. Ενώ ταυτόχρονα μπορούμε σε τακτά χρονικά διαστήματα οι εκπρόσωποι αυτών των φορέων που έχουν υπογράψει το Μνημόνιο Συνεργασίας να συντονίζουν επιμέρους δράσεις και εκδηλώσεις όπως δημιουργία εργαστηρίων δημιουργικής απασχόλησης για τα παιδιά αλλά και για τους επισκέπτες ανά τακτά χρονικά διαστήματα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να κρατάμε το κοινό και τους επισκέπτες αλλά και τους πολίτες του τόπου μας σε μια συνεχή εγρήγορση. Πιστεύω κάτι τέτοιο θα βοηθήσει στο να επιτύχουμε το σκοπό μας, που είναι αυτό που είπε και ο κύριος Ζούρος, τα μουσεία να βρίσκονται σε μια διαλεκτική σχέση με την κοινωνία. Γνωρίζετε πολύ καλά, είμαστε μικρή κοινωνία, έχουμε κάθε διάθεση να βοηθήσουμε, είμαστε στις επάλξεις και είμαστε ανοιχτοί σε οτιδήποτε μπορεί να βοηθήσει πρακτικά και αποτελεσματικά τον τόπο και την επιμέρους
δράση. Χρόνια πολλά στα μουσεία και μέσα από την καρδιά μου σας συγχαίρω γιατί πρώτη φορά βρέθηκα σε μια τέτοια συνάντηση και θεωρώ αν έγινε και στο παρελθόν θα έπρεπε πάντοτε οι φορείς να δίνουν το παρόν με ουσιαστικές προτάσεις. Αν δεν το έπραξα μέχρι τώρα, το επαναρθώνουμε και είμαστε εδώ, στη διάθεσή σας. Καλή σας μέρα και από μένα. Αρχικά να σας συγχαρώ για την πρωτοβουλία. Βέβαια δεν με εκπλήσει το γεγονός, διότι και οι δύο σας είσαστε στον τομέα σας πρωτοπόροι. Είμαστε πολύ τυχεροί που σας έχουμε σε αυτά τα πόστα. Παίρνουμε παράδειγμα από σας. Εμείς σαν νέος Δήμος προσπαθούμε να βάλουμε κάποιες βάσεις. Δεν έχουμε ακόμα όλα τα όπλα που χρειάζονται, αλλά κατευθυνόμαστε σε αυτό το σκοπό. Είμαστε πάντα δίπλα σας. Τι να πω για το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, κύριε Ζούρο, εκεί που το έχετε φτάσει δεν υπάρχει πια πιο πάνω. Σας εύχομαι ό,τι ανώτερο. Κύριε Τριανταφυλλίδη, σας εύχομαι καλή επιτυχία στην καινούργια σας προσπάθεια στον Βριώκο, στην αρχαία Άντισα. Τα ευρήματα, από ό,τι μαθαίνω, είναι καταπληκτικά και θα αλλάξουν ίσως και το ρου της ιστορίας. Θα είμαστε δίπλα σας σε ό,τι χρειαστείτε, να το ξέρετε. Αυτό που θέλουμε είναι να υπάρχει άμεση συνεργασία με μεταπτυχιακά, πτυχιακές, θερινά σχολεία, με στοχευμένο τουρισμό και γενικότερα δράσεις που θα είναι σε πλήρη συνεργασία με το Δήμο μας και να σας στηρίξουμε. Αυτό που είπε και πριν ο κύριος Τσακίρης, συμφωνώ απόλυτα, που πρέπει να γίνει και προβολή προς τα έξω. Αυτό που πρέπει να αναφέρω είναι ότι εμείς είμαστε σε αυτό το στάδιο. Κυρίως η Αντιδήμαρχός μας τουρισμού, η κυρία Βατή, ετοιμάζει μια πάρα πολύ καλή δουλειά προβολής όλου του νησιού και βέβαια ελπίζει στη συνεργασία και της περιφέρειας και του Δήμου Μυτιλήνης για την συνεχή πορεία. Θα δείτε ότι είναι κάτι πάρα πολύ καλό και προβάλλει πολύ και τα μουσεία και ελπίζουμε κάποια στιγμή να τελειώσει και το θέμα με το μουσείο, το ψηφιακό μουσείο του Ιακωβίδη και με μεγάλη μας χαρά θα θέλαμε να έρθει στην κατοχή μας. Αυτά, εύχομαι καλή συνέχεια σε όλη αυτή τη διαδικασία. Θα είμαστε πάντα εδώ σε πλήρη συνεργασία. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Ιωακήμ, που εκπροσωπεί και τα μουσεία που έχει την ευθύνη ο Δήμος Δυτικής Λέσβου. Πριν προχωρήσουμε, θα ήθελα να δώσω το λόγο στον πρόεδρο του Επιμελητηρίου Λέσβου, τον κύριο Μεσσηνιά, ο οποίος εκπροσωπεί όλους τους επαγγελματίες του νησιού και προφανώς όλους τους επαγγελματίες του τουρισμού που σχετίζονται με τα μουσεία και με τις προτάσεις που έγιναν πιο πριν. Να ευχαριστήσω για την πρόσκληση, κύριε πρόεδρε. Να σας συγχαρώ καταρχάς για το βήμα της συνένωσης και της συνεργασίας όλων των μουσείων που είναι, θα πρέπει να αποτελέσει παράδειγμα για όλους τους φορείς, τους τοπικούς και θα πιστεύω ότι θα αποδείξει την αναγκαιότητα αυτού του εγχειρήματος, ήδη την αποδεικνύει και την μέγιστη ωφέλεια που θα έχει ο τόπος από αυτό. Θα μου πείτε τώρα ο επιχειρηματικός κόσμος πώς εμπλέκεται με το δίκτυο των μουσείων. Καταρχάς εμπλέκεται, αν είδαμε, φαντάζομαι όλοι παρατηρήσαμε, ότι μέσα στα 12 μουσεία μέλη του δικτύου, δύο μουσεία αναφέρονται σε μια επιχειρηματική δραστηριότητα, στη δραστηριότητα της παραγωγής λαδιού, η οποία εμπλέκει την οικονομική και είναι μια από τις κύριες οικονομικές δραστηριότητες ακόμη στο νησί. Παράλληλα, εμπλέκεται και έχει σημασία το δίκτυο για την επιχειρηματική κοινότητα και για την οικονομική ζωή ως εργαλείο, αναπτυξιακό εργαλείο και ως ένα εργαλείο προσέλκυσης ποιοτικής μερίδας επισκεπτών με υψηλή προστιθέμενη αξία. Και ως τέτοια την βλέπουμε ως επιχειρηματική κοινότητα και ως τέτοια θέλουμε να την συνεργαστούμε, πέραν της, φυσικά της μεγάλης σημασίας της αποτύπωσης της πολιτισμικής ζωής, πολιτισμικού παρελθόντος του νησιού. Ως τέτοιο λοιπόν, θεωρώ ότι θα πρέπει να θεωρήσουμε δεδομένη τη συνεργασία του Επιμελητηρίου και της επιχειρηματικής κοινότητας με το Δίκτυο Μουσείων και να το κάνουμε και πιο πρακτικό
στους χώρους του επιμελητηρίου θα πρότεινα, επειδή φιλοξενούμε πολλές φορές και επισκέπτες αλλά και μικρά συνέδρια, θα πρότεινα να βρούμε κάποια έξυπνα εργαλεία. Θα το συζητήσουμε. Προβολή στο δικτύο των μουσείων, αν θα είναι με πινακίδες QR, οι οποίες θα παραπέμπουν στην ιστοσελίδα του δικτύου, ή αν θα είναι κάποια συστήματα προβολής άλλο τύπου, θα το συζητήσουμε. Άρα λοιπόν, το πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο είναι, με τη συνεργασία του Μιλητηρίου, να μπορέσουμε να κάνουμε σε διάφορα σημεία υψηλής επισκεψιμότητας την προβολή αυτού του αναπτυξιακού εργαλείου και του πλούτου του πολιτισμικού του νησιού. Και γιατί όχι ως τρίτο, όταν μιλάω για σημεία υψηλής επισκεψιμότητας, στην προηγούμενη παράγραφο να αναφέρομαι τα σημεία εισόδου ή τα σημεία όπου υπάρχει υψηλή επισκεψιμότητα, τουριστικά σημεία υψηλής επισκεψιμότητας, να προβάλλεται εκεί λοιπόν και με την βοήθεια τη δική μας να προβάλλονται το δίκτυο των μουσείων. Και φυσικά μια επιθυμία μας θα είναι να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε και ένα μουσείο της επιχειρηματικής ιστορίας του τόπου, μιας ιστορίας η οποία συνέβαλε τα μέγιστα στην οικονομική ανάπτυξη του νησιού και αποτυπώνεται και στην αρχιτεκτονική κληρονομιά και στο πρόσφατο παρελθόν. Όλοι γνωρίζουμε την συμβολή των επιχειρήσεων και στην οικονομική ζωή του τόπου και της προόδου της οικονομικής που υπήρξε στο νησί. Άρα λοιπόν, κλείνοντας και συνοψίζοντας, φυσικά θέτουμε στην διάθεση του δικτύου και με ένα μνημόνιο συνεργασίας, άλλωστε έχουμε μνημόνιο συνεργασίας και με το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας του Επιμελητηρίου, ώστε να καταγράψουμε κάποιες ενδεικτικές δράσεις, οι οποίες δεν θα είναι φυσικά μοναδικές, αλλά θα επεκτείνονται και η συνεργασία αυτή θα έχει δυναμικό χαρακτήρα. Όμως αγκαλιάζουμε το δίκτυο των μουσείων, το θεωρούμε κομμάτι του τόπου και της οικονομικής ζωής και ως ένα αναπτυξιακό εργαλείο θα το βοηθήσουμε με κάθε μέσο. Ευχαριστώ πολύ και για την πρόσκληση. Ευχαριστώ για την πρόσκληση τον Πρόεδρο και τον κ. Τρενταφυλλίδη. Δεν έχω να πω πολλά πράγματα, γιατί εντάξει, κάπου τα ζούμε κάθε μέρα. Αισθάνομαι ότι είμαστε τυχεροί που έχουμε, τουλάχιστον σε αυτή την χρονική συγκυρία, ανθρώπους οι οποίοι έχουν αποδείξει ότι όχι μόνο αγαπάνε αυτό που κάνουν, αλλά ξέρουν και τι κάνουν, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δεν ξέρω να πω πολλά, απλώς ένα πράγμα που θα μπορούσαμε να βελτιώσουμε, πιστεύω, είναι ότι ναι, μεν τα μουσεία κάνουμε ό,τι μπορούμε ή ό,τι τέλος πάντων είναι μέσα στα πλαίσια των δυνατοτήτων μας. Αλλά αυτό που λείπει είναι ότι δεν προβάλλεται γενικότερα πιο έξω από εδώ κάποια πράγματα. Εμείς είχαμε τώρα μια έκθεση με το μουσείο στο Ηράκλειο. Θα ήθελα πολύ να ήταν όχι πίσω μας κάποιος δήμος ή τέλος πάντων κάποια περιφέρεια, να είχαμε κάποιο υλικό το οποίο δεν θα είχε σχέση με το Μουσείο Τεργιάτη μονάχα. Εντάξει, το Μουσείο Τεργιάτη είναι αυτό που είναι αρκετά γνωστό. Το να προβάλλουμε τη συλλογή μας είναι κάτι που, εν πάση περιπτώσει, είναι εφικτό. Έχει μια κάποια βαρύτητα. Αυτό που έχει σημασία όμως είναι ότι θα πρέπει να βλέπουν αυτοί που επισκέπτονται κάποιες εξαίρεσεις που γίνονται έξω από τη Μυτιλήνη, θα πρέπει να βλέπουν τι άλλα πράγματα υπάρχουν εδώ. Και αυτό το πράγμα, έτσι, το μικρό τέλος πάντων, το έχουμε συζητήσει αρκετές φορές και στις προηγούμενες φορές. Αυτό που θα μπορούσε να κάνει ένας Δήμος ή μια περιφέρεια θα ήταν να βοηθήσει σε αυτή την εξωτερήκευση, τέλος πάντων τη διάχυση της πληροφορίας για όλους αυτούς τους θησαυρούς που κρύβεται το νησί. Τώρα εντάξει, τα υπόλοιπα είναι πιο πολύ θα αρχίσουν να γκρινιάζουν, οπότε ας το πάει τώρα. Κάθε φορά που πάντως που βγαίνουμε πιο έξω από τα στενά πλαίσια, βλέπουμε ότι αυτό που διαπιστώνω και έτσι καμιά φορά έτσι είναι, θα έλεγα, αρκετά έτσι, όχι και τόσο ευχάριστο, ότι σε σχέση με το μέγεθος του νησιού έχουμε πάρα πολλά πράγματα να δείξουμε. Απλά και ωραία δεν μπορούμε να οργανωθούμε. Γι' αυτό η σκέψη του κυρίου Ζούρο τότε για να δημιουργηθεί αυτό το δίκτυο μουσείων ήταν από τις πιο σωστές. Το θέμα είναι να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε και να την εφαρμόσουμε όσο καλύτερα μπορούμε.
και όσο πληρέστερα βέβαια πάνω σε αυτό. Και θα ήθελα ένα σχόλιο απλώς, δεν πάει προσωπικά τέλος πάντων, αλλά θα πρέπει να καταλάβετε η αιρετή ότι δεν τελειώνει ένα σχεδιασμός ή ένα όραμα στα 4 χρόνια της θητείας. Κάποια στιγμή θα πρέπει να έχουμε μια πολιτική η οποία θα είναι και μετά από εμάς. Και αυτό το πράγμα μέχρι τώρα, εγώ τουλάχιστον προσωπικά το έχω δει σπάνια. Θα ήθελα να δώσω το λόγο στον κύριο Γιώργο Λιόντο, ο οποίος εκπροσωπεί το Μουσείο Βραμνά, την εταιρεία Αρχιπέλαγος. Ο κύριος Λιόντος βέβαια είναι συνδεδεμένος με πάρα πολλά μουσεία διαχρονικά. Είναι μουσικός διευθυντής του Υπουργείου Πολιτισμού. Υπεύθυνος της Διεύθυνσης Διεθνών Σχέσεων για πάρα πολλά χρόνια του Υπουργείου Πολιτισμού και πάνω απ' όλα νομίζω φίλος των μουσείων της Λέσβου, τα οποία τα έχει βοηθήσει σε πάρα πολλές πλευρές, από πάρα πολλές διαφορετικές στιγμές της μακρόχρονης θητείας του στο Υπουργείο Πολιτισμού, αλλά και στο Διεθνές Συμβούλιο Μουσείων, στο Ελληνικό Τμήμα, και με τον οποίο είχα τη χαρά να έχω συνεργαστεί ουσιαστικά από τη μέρα που ανέλαβα το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας εδώ και 25 χρόνια, 26 Γιώργο. Οπότε είναι πάρα πολύ μεγάλη χαρά που σήμερα είναι μαζί μας. Η χαρά είναι δική μου γιατί βλέπω τα παιδιά μου. Γιατί αυτοί εδώ σε σχέση με την ηλικία μου είναι τα παιδιά μου. Τα παιδιά μου στο χώρο του Υπουργείου και ο Νίκος και ο κ. Τριανταφυλλίδης, για τις οποίους είπε κάποιος κύριος πριν ότι πρέπει να αισθάνεστε τυχεροί. Να μην αισθάνεστε, να είστε βέβαιοι. Σας έχουν πάει όσο δεν πηγαίνει. Και η τελευταία ανασκαφή του κυρίου Τριανταφυλλίδη συζητιέται ακόμα και στην αρχαιολογική εταιρεία. Αυτό δεν το ξέρεις, το μαθαίνεις τώρα. Λοιπόν, αφού τους ευχαριστώ, τους ευχαριστήσω για την... το κάλεσμα που κάνανε και που σας μαζέψαν εδώ όλους τους ανθρώπους των μουσείων. Ιδιαίτερα θέλω να ευχαριστήσω, πρέπει να σας πω μάλλον, ότι εμείς είμαστε στη φάση του εξυγχρονισμού του μουσείου. Ελπίζω ότι θα ανοίξουμε κατά τον Αύγουστο. Στον εξυγχρονισμό το δίκτυο μας βοήθησε και μας βοήθησε δια της συνεργασίας του κυρίου Τριανταφυλλίδη, όπου ένα αρχαίο λινό που υπάρχει στη νέα μουσιολογική μελέτη πηγαίνει στη σωστή του θέση και με τη συνεργασία και του κύριου Σουλακέλ, του καθηγητή από το Πανεπιστήμιο εδώ, και του κύριου Τριανταφυλλίδη και του κύριου Φραντζέσκου που είναι αρχιτέκτονα στην πόλη σας, θεωρώ για μένα τον καρεκλοκέδαυρο ή τον χαρτογιακά αν πείτε, ότι έχει βρει την κατάλληλη θέση. Χθες μιλούσα με την κυρία Χατζηνικολάου που είναι η πρόεδρος του ΙΚΟΜ. Και της εξήγησα ότι θέλω να πάω στη Μυτιλίνη γιατί με έχει καλέσει ο κύριος Ζούρος, ο κύριος Τριανταφυλλίδης, ο κύριος Τριανταφυλλίδης και ο κύριος Ζούρος. Ειλικρινά, επειδή η Τέτη στο μουσείο όταν ήταν ο Ντασέν ακόμα εν ζωή ή και είχε έρθει, θυμήθηκε τις προσπάθειες, μου είπε τα καλύτερα λόγια και με παρακάλεσε να της δώσω και τον χαιρετισμό της. Να σας δώσω μάλλον και τον χαιρετισμό της. Στην προσπάθεια αυτή, επειδή εγώ είμαι ο συνήθως ο άνθρωπος που έκοβα ή έδινα, δηλαδή πέρασε από πάνω μου αυτή η δεκαετία του 10-15 που έπρεπε να κάνουμε το Υπουργείο πιο κοντό και έκοβα τα λεφτά από τον Νίκο, έκοβα τα λεφτά από τον κύριο Τριανταφυλλίδη, στον οποίο δεν έβγαινα στο τηλέφωνο γιατί ήξερα τι ήθελε και ο κύριος Τριανταφυλλίδης έλεγε τα διάφορα, δεν μου τα έλεγε εμένα, αλλά τα άκουγα γιατί ήξερα τι ήθελε. Σήμερα εδώ, από αυτά που άκουσα πριν από τους αιρετούς και από εσάς, διαισθάνομαι ότι κάποια από αυτά τα πράγματα, κανένας εδώ πέρα δεν διαφωνεί καταρχήν με αυτές τις προτάσεις. Ψάχνω όμως να βρω το εργαλείο για να τις κάνω. Και το εργαλείο για να τις κάνω πρέπει να αποφασίσει αυτή η ομάδα ποιο θα είναι. Θα είναι η δημιουργία ενός φορέα που θα κάνει αυτά που σκέφτεται η ομάδα. Θα είναι η δημιουργία ενός αντίστοιχου φορέα στο Δήμο της μίας περιοχής της Μυτιλίνης ή της άλλης περιοχής της Μυτιλίνης που ήταν ο κύριος πριν, που δεν το ξέρω, είναι νέος και δεν το ξέρω. Εκεί είναι το θέμα για μένα. Πρέπει από εδώ να φύγουμε με κάποια κατεύθυνση πώς θα υλοποιήσουμε αυτά τα πράγματα για τα οποία κανείς δεν διαφωνεί.
Όλοι συμφωνούν. Νίκο, για μένα, πες ότι ερχόσασταν στο γραφείο μου και μου ζητάγατε κάποια χρήματα, έκτακτη επιχορήγηση, πέστε το όπως θέλετε, για να υλοποιήσετε αυτά τα οποία λέτε. Τα τρία από αυτά να υλοποιηθούν. Όχι τα πέντε, τα τρία. Θα σας έλεγα δώστε μου το φορέα για να διαβάσω την επιχορήγηση. Δεν θα είχατε, θα ήμουν αρεστός στα αυτιά, αλλά δεν θα είχαμε αποτέλεσμα. Ή θα πρέπει να αποφασίσετε ποιος φορέας θα τα πάρει ή πρέπει οι δύο δήμοι που υπάρχουν στο νησί να αποφασίσουν τις εισηγήσεις. Σας το λέω και πάλι, είστε τυχεροί κύριε Αντιδήμαρχος. Εντάξει, όπως είστε τυχεροί κύριε Αντιδήμαρχος που θα παραλάβετε το πρώτο ψηφιακό μουσείο στη χώρα. Ο συγχωρημένος Παπαδημητρίου το πλήρωσε, διέ μου, και το έκανε. Όχι με επιχορήγηση του Υπουργείου Πολιτισμού, με τα χρήματα του Ιδρύματος. Το ξέρω, το είπαμε από κοντά, ευτυχώς είχα την τύχη να τον γνωρίσω. Λοιπόν, σας παρακαλώ πάρα πολύ, όλες οι ωραίες ιδέες που θα πέσουν εδώ και θα σταματήσω στο Μουσείο Τεριάντ που είπε κάτι που για μένα είναι το μείζον. Έξω μας μαθαίνουν περισσότερο από ό,τι εδώ. Και έξω η ιδέα ή η εικόνα που θα δείξουμε μετράει περισσότερο. Έχει προστιθέμενη αξία. Αυτό το τονίζω και εγώ, με συγχωρείτε που εκμεταλλεύομαι τα λόγια σας, αλλά το τονίζω γιατί το έχω βιώσει. Το έχω βιώσει με τις προεδρίες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όταν κάναμε μια έκθεση, όταν είχε η Ελλάδα την προεδρία, κάναμε κάποια πολιτιστικά γεγονότα στα κράτη-μέλη. Αμέσως κάθε κράτος ζήταγε μια συνεργασία, είτε από την Αρχαιολογική Υπηρεσία, είτε από την κυρία Πλάκα, είτε από το Μουσείο Λαϊκής Τέχνης, είτε από το Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης, που ακόμα ήταν σε αποθήκες. Δεν θέλω να σας φάω το χρόνο, θέλω να μιλήσουν πολλοί συνάδελφοι που παρίστανται εδώ, αλλά εγώ μίλησα από την πλευρά του τεχνοκράτη. Πώς αυτά τα ωραία πράγματα που έχουμε τα κουτάκια μέσα και όλοι συμφωνούμε, να τους δώσουμε ένα δρόμο για να γίνουμε. Σας ευχαριστώ πολύ και ειλικρινά είναι τιμή μου που είμαι σήμερα εδώ. Χαίρομαι και βλέπω ότι χαίρεστε όλοι, διότι υπάρχει μεγάλη συμμετοχή και αυτό διότι όλοι μας έχουμε τον ίδιο πόνο, έτσι, για τα μουσεία μας. Θυμάμαι τα λόγια σας σε κάθε μας παλαιότερη συνάντηση που λέγατε ότι πρέπει να φέρουμε κόσμο στα μουσεία. Έτσι, αυτός είναι ο στόχος μας, γι' αυτό γίνεται και αυτή η προσπάθεια διαχρονική. Μέσα σε αυτά τα χρόνια άποψη και έτσι συμβουλή του Βυζαντινού, Εκκλησιαστικού Βυζαντινού Μουσείου και της Ιεράς Μητροπόλεως μας, αλλά και αυτό το οποίο επαναλαμβάνω εδώ και αρκετά χρόνια, είναι δύο πράγματα. Είναι η χρηματοδότηση. Κάπου πρέπει να πάνε τα χρήματα. Εσείς το είπατε πριν, έτσι είναι. Υπάρχουν πολλές απόψεις. Γραφτήκαν και στο φυλάδιο το οποίο μας στείλατε. Η δημιουργία φυλαδίων, η προβολή μέσα από τα μέσα μαζικής ενημερώσεως, πολλά πράγματα, αλλά θέλει έτσι χρηματοδότηση και ακόμα ένα άλλο είναι ο συντονισμός. Ο συντονισμός πιστεύω ότι σιγά σιγά και με την σημερινή αρχή, μετά από κάνα δύο χρόνια που είχαμε να βρεθούμε, αν δεν κάνω λάθος κύριε Ζούρο, έτσι, λόγω του κορονοϊού, πιστεύω ο συντονισμός θα επιτευχθεί. Αυτό που θα είναι η χρηματοδότηση είναι. Έχουμε την τύχη να συνεργαζόμαστε με τον προϊστάμενο της εφορίας, αρχαιοτήτων, τον κύριο Δελαφελίδη, ο οποίος είναι πολύ συνεργάσιμος και κυρίως και για το Βυζαντινό Μουσείο, που όπως θα επαναλάβω είναι και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου. Τελειώνοντας, έχουμε η φετινή χρονιά είναι καλύτερη από όλες τις προηγούμενες, έτσι, μέσα από την καρδιά μου, έτσι. Και η σημερινή μας αυτή συνάντηση και συνεργασία να φέρει τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα για όλα τα μουσεία της Μυτιλής μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο στόχος, όπως είπα και προηγουμένως, είναι να ανοιχτεί το δίκτυο και σε μουσεία και συλλογές που μέχρι τώρα δεν ήταν μέλη του δικτύου. Οπότε είναι για μας πολύ μεγάλη χαρά που έχουμε μαζί μας εκπροσώπους και άλλων μουσιακών χώρων της Λέσβου, πέρα από αυτών που ήδη αναφέρθηκαν.
Οπότε θα ήθελα να δώσω το λόγο στους εκπροσώπους των μουσείων αυτών. Να ξεκινήσω από τον κύριο Βαρβαγιάννη, ο οποίος είναι στο τέλος της αίθουσας, με το Μουσείο του Ούζου στο Πλεομάρι και στη συνέχεια θα συνεχίσω με το Μουσείο Προσφυγικής Μνήμης στα Λουτρά. Συμφωνώ απόλυτα με όλη την προσπάθεια αυτή και με ευχαριστώ πάρα πολύ που με έχετε καλέσει. Το θέμα για μένα είναι να μπορεί να έρθει ο κόσμος. Ένα πρόβλημα που έχουμε εμείς είναι ότι έχουμε ένα μουσείο 25 χρόνια και πιο παλιά ακόμα, όταν το βιβλίο Σαφώ έκανε το δρομολόγιο Θεσσαλονίκη, την Πυλήνη, και ήξερε ο κόσμος ότι κάθε Σαββάτο θα υπάρχει, υπήρχε μέρα που είχαμε 4 και 5 πούλμαν μπροστά στο μουσείο. Είναι απαράδεκτο για ένα νησί 100.000 κατοίκων να μην υπάρχει συγκοινωνία με Θεσσαλονίκη. Να μην υπάρχει συγκοινωνία όπως υπήρχε παλιά με τον Βόρειο. Γιατί να μην υπάρχουν περιφέρειες αυτές, γιατί να μην υπάρχει, να μην βοηθήσουμε όλη η γραμμή αυτή, η Σμύρνη και τη Λίνη Θεσσαλονίκη, να πρέπει να μπορεί να έρθει ο κόσμος. Είναι κρίμα. Εγώ έχω αντιμετωπίσει ανθρώπους οι οποίοι είχαν αγανακτήσει και έπρεπε να φύγουν στην πατρίδα τους, στη Θράκη και στη Μακεδονία, να πάνε μέσω Τουρκίας. Είναι απαράδεκτα πράγματα. Λοιπόν, όλοι μαζί πρέπει να προσπαθήσουμε και ο κύριος Μετσινιάς, που ήταν το επιμελητήριο, να το νησί να στηριχθεί από πλευρά συγκοινωνία. Είναι πάρα πολύ μεγάλο. Υπάρχουν τα μουσεία, είναι πάρα πολύ όμορφα και πάρα πολύ με μεγάλη σημασία, αλλά ένα θέμα που θέλω να θέσουμε είναι αυτό. Καταρχήν θέλω να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση αυτή που μας στείλατε. Συμμετέχουμε πρώτη φορά σε μια τέτοια συνεδρίαση και θα μου επιτρέψετε να κάνω μια σύντομη αναφορά για το Μουσείο Προσφυγικής Μνήμης 1922 της Σκάλας Λουτρών, μιας και πραγματικά μας ενδιαφέρει να θέσουμε υποψηφιότητα και να συμμετέχουμε σε αυτή την Ένωση των Μουσείων της Λέσβου. Το Μουσείο Προσφυγικής Μνήμης 1922 της Σκάλας Λουτρών, όπως αντιλαμβάνεστε, έχει σχέση με την νεότερη πολιτιστική κληρονομιά και κυρίως με τα τραγικά γεγονότα που συνέβησαν πριν 100 χρόνια και με το μεγάλο κύμα προσφύγων που πέρασε από τα παράλια της Μικράς Ασίας στην Ελλάδα. Αυτό δημιουργήθηκε το 2006, όταν τότε έγιναν τα εγγένειά του από τον Οικουμενικό Πατριάρχη κύριο Βαρθολομαίο. Οι εργασίες είχαν ξεκινήσει 3 χρόνια πιο μπροστά, όταν το 2003 είχαμε ζητήσει από την τότε Νομαρχία Λέσβου και μας παραχώρησε το Δημοτικό Σχολείο της Σκάλας Λουτρών, επειδή είχε κλείσει, είχαν μείνει πολύ λίγα παιδιά και συγχωνεύτηκε με το αντίστοιχο των Λουτρών. Και έτσι το πήραμε σε μια άθλια κατάσταση αυτό το σχολείο, το ανακαινήσαμε πλήρως και τοποθετήσαμε μέσα τα κοιμήλια. Στην αρχή ήταν λίγα, σήμερα όμως το μουσείο έχει κυριολεκτικά κοριστεί, φιλοξενεί περισσότερα από 500 κοιμήλια. Αυτά είναι κατά κάποιο τρόπο πιστοποιημένα, όχι με έναν επιστημονικό τρόπο, αλλά με έναν τρόπο που έτσι εμείς, χωρίς να είμαστε οι δήμονες, είχαμε καθιερώσει. Δηλαδή, το κάθε ένα από τα αντικείμενα, σε κάθε ένα από τα αντικείμενα υπάρχει ένα καρτελάκι το οποίο περιγράφει το αντικείμενο. Αναφέρει από ποια πόλη της Μικράς Ασίας ήρθε, ποιος πρόσφυγας το έφερε το 1922 και ποιος το είχε στην κατοχή του την περίοδο που δωρίστηκε αυτό στο μουσείο. Υπάρχουν όλων των ειδών τα αντικείμενα και μάλιστα είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Να μην σας τα έτσι περιγράψω, διότι θα καταχραστώ το χρόνο σας. Όμως, πέρα από αυτά τα κοιμήλια που υπάρχουν εκεί πέρα μέσα, πρέπει να σας πω ότι υπάρχουν δύο σημαντικοί χάρτες και μία μακέτα της πόλης της Σμύρνης. Ο πρώτος ο χάρτης δείχνει τα παράλια της Μικράς Ασίας και τις πόλεις που δημιούργησαν οι τρεις ελληνικές φυλές, οι Αιωλής, οι Ίωνες και οι Δωρείες. Δείχνει δηλαδή την ελληνικότητα των παραλίων εδώ και 3.000 χρόνια. Ο δεύτερος χάρτης, ο οποίος είναι πολύ μεγαλύτερος, απεικονίζει τα σημερινά όρια περίπου της Ελλάδος και της Τουρκίας. Τον ονομάζουμε, είναι ο χάρτης των πόλεων του Μικρασιατικού Ελληνισμού και πάνω σε αυτόν τον χάρτη, όσον αφορά στα όρια της σημερινής Τουρκίας, έχουν σημειωθεί επάνω και απεικονίζονται περίπου 2.500 πόλεις και χωριά της Μικράς Ασίας. Με αποτέλεσμα, ένας που έρχεται στο μουσείο και γνωρίζει ότι έχει κάποια προσφυγική καταγωγή, είναι βέβαιο κατά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, 99% θα έλεγα, ότι θα βρει την πόλη ή το χωριό των προγόνων του. Και όσον αφορά στον ίδιο χάρτη το κομμάτι της Ελλάδος, έχουμε
επάνω σημειώσει κατά προσέγγιση τις πόλεις που εγκαταστάθηκαν οι πρόσφυγες κατά την περίοδο του 22 που διώχτηκαν και εν συνεχεία με τη συνθήκη της Λοζάνης, που μετακομίστηκαν περίπου 1,5 εκατομμύρια Έλληνες και ήρθανε στην Ελλάδα. Το τρίτο πράγμα που είναι σημαντικό σε αυτό το μουσείο και που δεν υπάρχει σε άλλα μουσεία αντίστοιχα της Ελλάδος είναι μία μακέτα της πόλεως της Σμύρνης. Είναι διαστάσεων 2x2, αλλά σε αυτήν απεικονίζεται η Σμύρνη όπως ήταν πριν την καταστροφή της, πριν το κάψιμο δηλαδή. Και υπάρχει ένα υπόμνημα δίπλα σε αυτήν τη μακέτα, το οποίο απεικονίζονται 136 σημαντικά μνημεία της πόλης, όπως είναι ας πούμε το Ιωνικό Πανεπιστήμιο, όπως είναι η Αγία Φωτεινή, όπως είναι το γήπεδο του Πανιωνίου, όπως είναι τα διάφορα κτίρια στην Προκυμαία, ξέρω εγώ, Εθνική Τράπεζα, Λέσχη Κυνηγών και όλα αυτά, που μπορεί κάποιος ας πούμε να τα δει ακριβώς όπως ήταν. Πρέπει να σας πω κιόλας ότι αυτή τη μακέτα εδώ και ένα χρόνο την έχουμε κάνει διαδραστική και μέσα στην ιστοσελίδα που διαθέτει ο σύλλογός μας μπορεί κάποιος να την επισκεφθεί και να πάει στο μενού που λέει χάρτης της Σμύρνης, να κάνει ένα κλικ, οπότε βγαίνει όλη η φωτογραφία της μακέτας και είναι πάνω σημειωμένα τα 136 σημεία και κάνοντας κλικ με το ποντίκι σε κάθε ένα από τα σημεία αυτά, τότε φέρνει μπροστά τη φωτογραφία του κτηρίου που περιγράφει στη συνέχεια πάνω στην εικόνα. Πρέπει να σας πω ότι από το 2006 μέχρι σήμερα αυτό το μουσείο το κάναμε με πολύ μεγάλο κόπο και μάλιστα χωρίς να έχουμε καμιά βοήθεια από κανέναν. Και βέβαια αυτό με λυπεί. Δηλαδή, τι να σας πω, να σας πω ότι από το 2006 μέχρι σήμερα δεν έχουμε πάρει ούτε ένα ευρώ, ας πούμε, από το Δήμο και αφορά αυτό όλες τις δημοτικές αρχές. Δεν αφορά μονάχα την σημερινή. Και αυτό βέβαια έτσι μας στεναχωρεί και δεν μπορούμε να βρούμε και το λόγο για ποιο λόγο μας συμπεριφέρονται κατά αυτόν τον τρόπο. Τώρα ήθελα επίσης να σας πω ότι αυτή τη χρονιά προγραμματίζουμε μια σειρά από εκδηλώσεις, τις οποίες ήδη τις έχουμε ανακοινώσει και επειδή είναι και χρονιά που εορτάζονται 100 χρόνια από τη Μικρασιατική καταστροφή, θα ήθελα έτσι όσοι από εσάς επιθυμείτε να επισκεφτείτε το μουσείο αυτό και να παρακαλέσω και τον κύριο Τριανταφυλλίδη που έχουμε κάνει ένα αίτημα, καταλαβαίνω το φόρτο εργασίας που έχει. Έχουμε 7 πολύ σημαντικές εικόνες που έχουν φέρει πρόσφυγες στο μουσείο και 4 από αυτές θέλουν μια ειδική συντήρηση που δεν έχουμε τα χρήματα έτσι να τις πληρώσουμε. Και έχουμε απευθύνει ένα αίτημα και είμαι σίγουρος ότι κάποια στιγμή μόλις ευκαιρίσει θα γίνει. Να ευχαριστήσω λοιπόν και τον κύριο Τριανταφυλλίδη και τον κύριο Ζούρο που μας κάλεσε και με χαρά περιμένουμε να μας πούν τι χρειάζεται να κάνουμε για να συμμετέχουμε σε αυτό το μουσείο. Σας ευχαριστώ πολύ. Χαίρετε. Λέγομαι πατήρ Εστράτιος Κακάμπορας. Είμαι υπεύθυνος στο Μουσείο Ριτίνης, Αμπελικού. Πριν πω σχετικά για το μουσείο, θα ήθελα να πω δύο λόγια. Λέει το Ευαγγέλιο, όπου δύο ή τρεις συνηγμένοι εις το εμών όνομα, εκεί είμαι εν μέσω αυτών. Ποιο όνομα? Στο όνομα της αγάπης, στο όνομα της ομόνοιας, στο όνομα της ένωσης. Και εδώ αυτό βλέπουμε. Στο όνομα της ομόνοιας, της ένωσης, έγινε αυτό το δίκτυο της αγάπης. Επίσης λέει και ο λαός μας ότι ό,τι κάνεις πρέπει να το αγαπάς ή να αγαπάς αυτό που κάνεις. Και αυτό το βλέπουμε σε αυτά τα δύο πρόσωπα που αγαπάνε και έχουν το μεράκι μέσα στην καρδιά τους και ασχολούνται με τα μουσεία μας. Και να το πούμε και ποδοσφαιρικά, ποια ομάδα πάει καλά, όσοι λειτουργούν ως ομάδα. Και ποια ομάδα δεν θα ήθελε να έχει και Μέση και Ρονάλντο. Και εμείς έχουμε τη χαρά εδώ, σε αυτή την ομάδα που δημιουργείται, να έχουμε και τον κύριο Ρονάλντο Ζούρο και τον κύριο Μέση Τριανταφυλλίδη. Και θα πρέπει αυτούς τους δύο ανθρώπους, όσο μπορούμε, που πολύ καλά το είπε ο εκπρόσωπος από το Υπουργείο Πολιτισμού, να το πω έτσι λίγο βαριά, να τους εκμεταλλευτούμε για το καλό του νησιού μας. Βλέπουμε στους άλλους τομείς πώς πάει το νησί μας,
που δεν λειτουργούν μέσα ομάδα, στο ελαιόλαδο, στη θάλασσα, στα πλοία. Αυτά σχετικά για το δίκτυο μουσείων, όσον αφορά για το Μουσείο Ρητίνης. Στο χωριό μας, οι άνθρωποι λέγονταν κουτσγελάδες. Κουτσγέλα είναι η κουκουνάρα. Τα άλλα τα χωριά έτσι μας έλεγαν και ακόμα μας λένε κουτσγουνάρες. Γιατί? Γιατί το χωριό από τα χρόνια που γνωρίζουμε την ιστορία του ασχολούνται με τα πεύκα. Στο νησί τι έχουμε? Ελιά και πεύκο. Λοιπόν το πεύκο, αυτή την κουκουνάρα, εμείς οι άνθρωποι του χωριού μας από την ιστορία που ξέρουμε, από το 15ο αιώνα που έχουμε στοιχεία, ασχολούνται με τα πεύκα. Νοικιάζαν τα δάση σχεδόν όλου του νησιού και από το Μάιο μέχρι τον Οκτώβριο διέμεινε μέσα στα δάση. Μέσα στα δάση είχαν και μπακάλικα και καφενεία οι χωριανοί μας. Το 1920 έφτιαξαν ένα συνεταιρισμό, νομότυπα, μέχρι το 1967. Το 1994 δημιουργήσαμε το Μουσείο Ρητίνης στο χωριό, πήραμε όλα τα εργαλεία των Ριτσινάδων, το αρχείο του συνεταιρισμού, τα εκθέσαμε και εδώ και 2 χρόνια με την αγάπη του κυρίου Τριανταφυλλίδη, ο οποίος ανέλαβε τον εξυγχρονισμό του Μουσείου Ρητίνης και κάθε μήνα έρχεται και επιβλέπει όλη τη διαδικασία και είμαστε στην χαρά, μία ηλί όπως μας έχει πει, μάλλον θα έχουμε και τα εγγένεια του νέου εξυγχρονισμένου Μουσείου Ρητίνης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Σαν Μουσείο Ρητίνης είμαστε στη διάθεσή σας, ώστε να, και εμείς να δηλώσουμε υποψηφιότητα για το δίκτυο μουσείων. Αφενός θα ήθελα να, όπως είπε ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Πολιτισμού, να θεσμοθετηθεί νομικά αυτό το δίκτυο, δεν ξέρω, δεν είμαι ειδικός, σαν σωματείο, πώς μπορεί, να, έτσι. Και δεύτερον, να γίνεται και μία γιορτή. Ποιο θα είναι το όνομα εσείς, θα το πείτε, γιορτή μουσείων, πώς θα είναι. Μία φορά το χρόνο, να συγκεντρωνόμαστε όλοι οι φορείς των μουσείων, να γίνεται ένα υποτυπώδης πανηγύρι, να μιλάμε μεταξύ μας και αν γίνεται να έχουμε πιο συχνά συναντήσεις τέτοιου περιεχομένου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Καλημέρα και από μένα. Είμαι ο Νικόλας Μπαμπουκλής. Είμαι ο καλλιτεχνικός διευθυντής της Kay Gold Temporary Gallery. Να ξεκινήσω ευχαριστώντας σας για αυτή την πολύ όμορφη πρόσκληση και θερμά συγχαρητήρια για την εξαιρετική αυτή πρωτοβουλία ανάπτυξης του δικτύου. Όσο νεότερος, νομίζω, εκπρόσωπος πολιτιστικού φορέα στη Λέσβο, είμαι πολύ συγκινημένος που είμαι δίπλα σε δύο ανθρώπους που εκτιμώ και θαυμάζω βαθύτατα και είναι πρότυπα για το έργο που προσπαθώ και εγώ να κάνω. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να σας πω και εγώ δύο λόγια για τη δουλειά που κάνω, γιατί στην ουσία η Kay Gold Temporary Gallery δεν είναι ένα μουσείο ακριβώς, είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός που ίδρυσα το 2014 στην Αγία Παρασκευή με σκοπό να φέρει τη σύγχρονη τέχνη κοντά στο ευρύ κοινό του νησιού και να παρουσιάσει τη Λέσβο σε ένα προορισμό σύγχρονου πολιτιστικού ενδιαφέροντος. Επομένως, ήθελα πολύ να αναπτύξω αυτή την κίνηση μέσα και έξω. Όπως είπα, δεν είμαστε μουσείο, έχουμε, θα έλεγα, μουσιακές υποδομές και μια μικρή συλλογή τέχνης. Σύγχρονης τέχνης. Αυτό που κάνουμε είναι εκθέσεις, προγράμματα performance, εκπαιδευτικά εργαστήρια, εκδόσεις και από φέτος βάζουμε στο πρόγραμμά μας και τα προγράμματα residency, προγράμματα δηλαδή φιλοξενίας καλλιτεχνών. Εδώ φυσικά κολλάει, θα πει ότι δουλεύουμε πολύ με καλλιτέχνες τόσο Έλληνες και ξένους, τόσο ανερχόμενους όσο και καταξιωμένους και εδώ ήθελα να κολλήσω με αυτό που είπατε πριν, το θέμα της πρόσβασης στο νησί, από έξω προς το νησί, αλλά και εντός νησιού φυσικά, που αποτελεί ένα πολύ βασικό ζήτημα. Νομίζω ότι οι προηγούμενοι κύριοι και οι κυρίες είπαν πολλά από τα πράγματα που είχα στο κεφάλι μου.
Είναι πολύ μεγάλη μου χαρά να μπλεχτώ σε αυτή τη συζήτηση και να την ανοίξουμε παραπάνω και νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε τις ιδιαιτερότητες του κάθε μουσείου. Θα ήθελα να υπενθυμίσω ξανά γιατί είμαστε εδώ σήμερα. Μ' άρεσε περισσότερο η άλλη διαφάνεια, δεν ξέρω αν μπορώ να πάω πριν. Λέει η δύναμη των μουσείων. Και νομίζω ότι είναι σημαντικό να το θυμόμαστε ξανά γιατί δώσαμε το παρόν σήμερα. Γιατί νομίζω ότι ο πολιτισμός έχει τη δύναμη να παρακινεί, να συγκινεί, να εμπνέει το άτομο και την κοινωνία ως σύνολο. Και νομίζω ότι πιστεύω πολύ στη δύναμη των δικτύων, γιατί νομίζω ότι μόνο κερδισμένους έχουν τα δίκτυα. Τους φορείς που εμπλέκονται, τους ανθρώπους, τους επαγγελματίες του πολιτισμού και της τέχνης, αλλά και το κοινό τελικά. Νομίζω θα πιαστώ και σε αυτό που είπε ο πατήρ Στρατής, νομίζω, που ξεκινήσατε λέγοντας για την αγάπη και την ομάδα. Νομίζω ότι είναι σημαντικό όποιος εμπλέκεται σε ένα δίκτυο να έχει στο μυαλό του αυτό το πράγμα, την αγάπη, την ομάδα, την αμοιβαία εκτίμηση, την κατανόηση, την επικοινωνία. Και μια λέξη που νομίζω ότι είναι πολύ επίκαιρη και πάντα διαχρονική είναι η έννοια της φροντίδας. Νομίζω ότι πρέπει να νοιαζόμαστε ο ένας για τον άλλο, γιατί διαφορετικά πλιά δεν θα βγάλουμε. Νομίζω αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να δώσω το λόγο τώρα σε όποιον. Δεν είναι εδώ, γιατί δεν μπόρεσαν να έρθουν από το Μουσείο Βιομηχανικής Αλληλουργίας. Έχουν αυτή τη στιγμή μια θετική δραστηριότητα και δεν μπόρεσε η εκπρόσωπος να βρίσκεται μαζί μας. Έπρεπε να βρίσκεται στην Αγία Παρασκευή. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος άλλος που θα ήθελε να πάρει τον λόγο. Πείτε. Να σας ευχαριστήσω και εγώ που βρίσκομαι σήμερα εδώ. Είναι η πρώτη φορά που έρχομαι, είμαι λίγο στεντρεμένη. Είμαι από το Λογογραφικό Μουσείο Παμφύρα, το παραδοσιακό σπίτι. Το παραδοσιακό σπίτι αυτό στεγάζεται σε ένα οίκημα που είναι του Δήμου. Έχουν συλλέξει από τα Πάμφυλα όλα από χειροποίητα, υφάσματα, αγροτικά και διάφορα άλλα. Έχει δημιουργηθεί από το 1991 το μουσείο και θα ήθελα λίγο να το κάνω γνωστό. Μας επισκέπτουν συνήθως σχολεία για εργασίες. Θα ήθελα να το κάνω λίγο γνωστό και να έχουμε λίγο περισσότερη οικονομική ενίσχυση και εμείς σαν μουσείο. Ευχαριστώ, συγγνώμη για το... Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Κάποιος άλλος θέλετε να πάρει το λόγο. Καλημέρα. Σας ευχαριστώ την κυρία Γιαννουτάκου, εκπροσωπώ το σύλλογο τον περιβαλλοντικό σύλλογο των απανταχού κρουσανών ο Χρούσος και ίσως να μην λίγο σαν την μίγαμε στο γάλα σε μια τέτοια εκδήλωση που αφορά τα μουσεία. Όμως η προσωπική μου άποψη είναι ότι δεν είναι καθόλου έτσι. Με την έννοια ότι παίρνοντας το μήνυμα της σημερινής ημέρας που είναι η δύναμη των μουσείων, θεωρώ ότι η δύναμη των μουσείων είναι να μπορέσουν να προσεγγίσουν, όχι να τα προσεγγίσουν, όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο και να γίνουν περισσότερα γνωστά και περισσότερα απαραίτητα στον κόσμο. Σαν ένα είδος εκπαίδευση, μάλλον σαν ένα είδος παιδείας, ψυχαγωγίας και σύνδεσης με την όποια μνήμη έχουμε. Δεν θέλω τώρα να τα πιάσω όλα γιατί κάθε μουσείο αναφέρεται σε διαφορετικούς τομείς, αλλά όλα είναι μνήμη την οποία μπορούμε να γνωρίζουμε, πρέπει να γνωρίζουμε και να θυμόμαστε τα πράγματα για να μπορούμε να δούμε και το μέλλον. Θεωρώ λοιπόν ότι σαν φορέας συλλογικός έχουμε μία θέση σε αυτή τη λειτουργία, σε αυτές τις συναντήσεις. Διότι θεωρώ ότι κάθε φορέας θα έπρεπε να είχε σαν μέλημα
ψυχαγωγία, ας το πούμε έτσι, γιατί συνήθως ξεκινάμε με τον όρο αυτό, η φωνητική φωή, την ψυχαγωγία των μελών του με την επίσκεψη στο μουσείο. Σήμερα είναι γεγονός ότι όλα τα μουσεία, ιδιαίτερα τα προβλεπτικά του μουσείου μας, είναι πολύ μοντέρνα, δεν είναι η απλή παράθεση αντικειμένων, μπορούν να σε μεταφέρουν στον κόσμο, μπορεί να σε μεταφέρουν στο αντικείμενο στο οποίο εξετάζουν. Και θεωρώ λοιπόν ότι θα πρέπει αυτή η εξωτερήκευση των μουσείων να απευθυνθεί και στους συλλόγους, ζητώντας οι σύλλογοι να πλησιώσουν με το δυναμικό τους την επισκεψιμότητα των μουσείων. Σίγουρα όλα αυτά έχουν πολλά προβλήματα μεταξύ τους, από αυτό που ανέφερε ο κ. Παπαγιάννης σε σχέση με την πρόσβαση και ένα σωρό άλλο που μπορεί να αντιμετωπίσει κάθε μουσείο τοπικά, όμως θεωρώ ότι επιτελούν η δύναμή τους είναι, για να επανέλθω από εκεί που ξεκίνησα, η δύναμή τους είναι όταν μπορέσουν να μας ανεβάσουν λίγο ψηλότερα. Να ανεβάσουν τον κόσμο, το κοινό, λίγο ψηλότερα. Να μας γίνουν ανάγκη σαν χώροι επίσκεψης, σαν χώροι γνώσης, σαν χώροι εκπαίδευσης και γιατί όχι και σαν χώροι ψυχολογίας. Θέλω να επικροτήσω την εισαγωγή του πατέρα Αριστάτου, ότι χρειαζόμαστε την αγάπη για να γίνουν όλα αυτά. Επίσης, τον τελευταίο ομιλητή, ότι χρειαζόμαστε φροντίδα και να πω και εγώ ότι αφού έχουμε Μέση και Ρονάλντο, γιατί καθόμαστε πίσω. Λοιπόν, εύχομαι δύναμη και υγεία σε ό,τι κάνει ο καθένας. Ευχαριστούμε πολύ και μακάρι η πρότασή σας να ενεργοποιήσει και τους συλλόγους που έχουμε πολλούς και να στηρίξουν τα μουσεία, γιατί χρειαζόμαστε πολύ ακριβώς αυτή τη στήριξη σε όλους τους μουσιακούς χώρους που διαθέτουμε. Είναι μαζί μας και ο Αντιπρόεδρος του Αναγνωστηρίου Αγιάσου, κύριος Σφορδάς. Εκπροσωπεί το μουσιακό χώρο του Αναγνωστηρίου και νομίζω έχει ζητήσει, ζητήσατε το λόγο να... Υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον το ότι καταφέραμε να βρεθούμε. Είναι η τέχνη του Αρχαιολογικού Μουσείου της Μυτιλίνης. Εγώ απλά θα μοιραστώ μαζί σας την εμπειρία μου σαν μέλος συλλόγου ενώ και μόνο, σαν αρχαιολόγος και υπεύθυνη προγραμμάτων εδώ. Υπάρχει μια μεγάλη ανάγκη, μια μεγάλη δίψα από τα σχολεία του νησιού να προσεγγίσουν τα μουσεία, τους αρχαιολογικούς χώρους, να τα γνωρίζουν καλύτερα. Και θεωρούν αρκετοί από τους εκπαιδευτικούς με τους οποίους έχουν μιλήσει και τους διευθυντές ότι δεν έχουν επαρκείς γνώσεις, δεν έχουν ενημέρωση, αισθάνονται αποκομμένοι. Και νομίζω ότι το πρώτο που θα πρέπει να κοιτάξουμε είναι πώς θα φέρουμε τη νέα γενιά κοντά μας. Εδώ λοιπόν θέλω να προτείνω σε ό,τι και να αποφασιστεί σήμερα αυτό το υλικό που μας διανύματε να μοιραστεί σε όλα τα σχολεία και να αναλάβουμε δράσεις ενημέρωσης, να γνωρίσουν δηλαδή το κάθε σχολείο του νησιού, να γνωρίσει το πλούτο του νησιού μας και το μουσιακό και τον αρχαιολογικό και την ιστορία, να αναλάβουν δηλαδή και αρχαιολόγοι και εκπαιδευτικοί μια δράση, έτσι ώστε πρώτον τα παιδιά του νησιού μας να γνωρίσουν τον πλούτο που έχουμε, να έρθουν κοντά, να τον αγαπήσουν, να αγαπήσουν δηλαδή τον πολιτισμό, να αγαπήσουν το περιβάλλον, γιατί το πρώτο είναι αυτό, να γίνουμε σωστοί και καλοί άνθρωποι και από εκεί και έπειτα να μπορέσουμε να σεβαστούν και την ιστορία του τόπου τους. Νομίζω ότι αυτό είναι που λείπει από τα σχολεία. Επομένως, θα πρέπει να γίνει μια προσπάθεια συλλογική, ώστε να το δίκτυο αυτό των μουσείων να κάνει δράσεις προς τα σχολεία ενημέρωσης και να καταφέρουμε σε δεύτερη φάση να υλοποιήσουμε εκπαιδευτικά προγράμματα σε καθέναν από τους χώρους αυτούς. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια
σε εσάς προσωπικά και στους δυο λόγια δεν έχω να δείξω τι έργο παράγετε εσείς σε αυτό το νησί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς έχουμε ένα σύλλογο πολιτιστικό. Εγώ είχα συγκεκριμένα σαν πρόεδρος. Είναι πλάκια σε αυτό το χώρο χωρίς να έχω γνώσεις και ιδέα για το πολιτιστικά σχετικά, γιατί έρθει μας την Ολυμπιακή Μετανάστες. Τα τελευταία 22 χρόνια δουλεύω πάρα πολύ έντονα, εντατικά, για να μάθω όσο περισσότερο μπορώ για τον Θεόφιλο. Και εκεί θα μείνω εγώ, εκεί εμάς το σύλλογο στο δικό μας αφορά αποκλειστικά τον Θεόφιλο. Έχω τα 20 χρόνια αυτά γνωρίσει πολύ κόσμο. Έψαχνα να βρω ανθρώπους να συνεργαστώ στην αρχή, ούτε δεν υπήρχατε τότε εσείς εδώ, στις θέσεις που είστε τώρα, δεν σας γνώριζα κιόλας στην προσωπικά. Έχω βρει ανθρώπους εκτός του Λέσβου. Δυστυχώς στη Λέσβο ο κόσμος δεν γνωρίζει για το Θεόφιλο. Αν κάνουμε μια έρευνα και ρωτήσουμε τι είναι ο Θεόφιλος, άλλο θα σου πει λάδι, άλλο θα σου πει το πλοίο. Ο Θεόφιλος είναι μεγάλο κεφάλαιο για τον τόπο μας. Πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Λίγοι το γνωρίζουν αυτό. Πρέπει αυτό να βγει προς το έξω. Εγώ, αν θέλετε, η ικανότητά μου δεν είναι τόσο μεγάλη που μπορώ να το κάνω αυτό το έργο. Ζητάω βοήθεια. Ήδη από τότε που ξεκίνησε το σπίτι, όταν αγοράσαμε το σπίτι που άφησε την τελευταία του πνοή ο Θεόφιλος, έζησε και άφησε την τελευταία του πνοή, πήγαινα σε ειδικούς, σε όλους. Κλειστές πόρτες, κανένας δεν ενδιαφερόταν. Μόνος που έκανε ό,τι μπορούσα, αισθάνομαι ικανοποιημένος πολύ, διότι το σπίτι αυτό το προστατέψαμε, υπάρχει και θα υπάρχει για πολλά χρόνια. Εγώ θα φύγω, το σπίτι αυτό θα υπάρχει και ζητάω την βοήθειά σας και των δύο, ήθελα να σας δω προσωπικά, αλλά μια που τέλειωσε και είμαι εδώ, σας κάνω την πρόταση, θέλω την βοήθειά σας και αν μπορούμε να ενταχθούμε κι εμείς στο κοινό, συγχαίρω όλους όσους συνεργάζονται για τον καλό του τόπου, να μην αναφέρουμε ξεχάσω κανέναν, όλοι τους έχουν προσφέρει κάτι. Είμαστε στη διάθεση να συνεργαστούμε και θα σας ευχαριστώ να σας επισκεφτώ κατευθείαν για να κουβεντιάσω και να δω το κουβέντι. Ονομάζομαι Μαμουνή Ισμήν και με τις συναδέλφους την κυρία Βιοζοπούλου και την κυρία Νερατζή είμαστε διπλωματικούς ξεναγείς. Τα μουσεία είναι η μεγάλη μας αγάπη, είναι ο χώρος μας, τα αγαπάμε πάρα πολύ. Μετά από 20 χρόνια που είμαστε στον χώρο, 20 και βάλε κάποιοι από εμάς, μπορώ να πω ότι αυτό που αντιμετωπίζουμε όταν προτείνουμε σε κάποιο τουριστικό πράκτορα να εντάξει ένα μουσείο σε μια εκδρομή, είναι η άγνοια και η άρνηση. Για μένα θα έπρεπε η αίθουσα σήμερα να είναι γεμάτη τουριστικούς πράκτορες. Και από το Δήμο Δυτικής Λέσβου και από το δικό μας εδώ. Δεν ξέρω ποιος είναι ο λόγος. Πιστεύω ότι πολλοί πράκτορες δεν έχουν καν μπει στα μουσεία μας να τα δούμε και ίσως σαν φορέας θα έπρεπε να προσπαθήσετε πρώτα να επικοινωνήσετε με τους επαγγελματίες του τουρισμού, τους ανθρώπους που βγάζουν τα προγράμματα και μετά με όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Εμείς χρόνια στο σωματείο απελπιστήκαμε κάποια στιγμή, πάρα πολλοί συνάδελφοι έφυγαν από το νησί και αποφασίσαμε ότι η ιδιωτική πρωτοβουλία μόνο θα μας σώσει. Οπότε ιδρύσαμε μια κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση και οργανώνουμε πολιτιστικές δράσεις και ξεναγήσεις κυρίως για τους ντόπιους. Έχουμε ήδη συνεργαστεί και με το Μουσείο Περιάρ, κάναμε μια ξενάγηση για τον Άγιο Βαλεντίνο με τον κύριο Μανιατόπουλο και με τον πατέρα Ευστράτιο, δύο διαφορετικές δράσεις Χριστούγεννα και Πάσχα στο Βυζαντινό Μουσείο και εδώ με τον Έρωτα το Φρενοκλόπο, στο Κάστρο. Είχε δίκιο η κυρία που μίλησε από το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων ότι πράγματι πρέπει να στραφούμε και στα παιδιά, αλλά νομίζω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι αυτό στον τουρισμό. Δηλαδή, και κάποια στιγμή θα μπορούσατε σαν φορέας να κάνετε και μία έρευνα σε όλον αυτόν τον κόσμο που έρχεται στο νησί, τι εκδρομές τους προτείνονται και πόσες από αυτές περιέχουν μέσα και συμπεριλαμβάνουν μουσεία και λειτουργικούς χώρους. Θα εκπλαγείτε δυσάρεστα. Εκτός από το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας που το ζητάνε οι ίδιοι άνθρωποι να πάνε το δουν επειδή το ξέρουν, εδώ πόσο συχνά φέρνουν, κύριε Πυραφιλίδη, ποτέ δεν φέρνουμε κόσμο εδώ. Και κάνουμε αγώνα γι' αυτό, σαν ξεναγή. Δεν ξέρω αν είναι το κόστος που θέλουν να αποφύγουν για να γλιτώσουν τα 3 ευρώ του εισιτηρίου. Δεν ξέρω αν είναι ο ξεναγός που θέλουν να αποφύγουν για να το κάνουν κάποιο παράνομο και στην αρπαχτή.
Πάντως είναι κάτι που πρέπει να το δούμε. Σε αυτό το θέμα είμαστε πίσω από όλα τα υπόλοιπα νησιά. Και πραγματικά δεν υπάρχει άλλο μέρος με τόσα πολλά μουσεία και τόσο μικρή επισκεψιμότητα. Αυτά από μας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Δείξατε ένα βασικό στοιχείο, νομίζω, της αδυναμίας του νησιού για το πέρασμα των μουσείων στους επαγγελματίες του τουρισμού. Έχετε απόλυτο δίκιο. Το έχω διαπιστώσει κι εγώ πόσο, αν κατατύχει κάποιος βρεθεί, που να είναι επαγγελματίας του τουρισμού, μόνο κατά τύχη μπορεί να πει και μπορεί να είναι μετά από 15 ή 20 χρόνια και λέει «Α, έτσι είναι το μουσείο». Δηλαδή δεν έχει δει την είσοδο, το κτίριο δεν αναγνωρίζει, όχι τις συλλογές που έχει μέσα. Έχει το απόλυτο δίκιο. Δυστυχώς είναι μια τεράστια αδυναμία και δεν ξέρω με ποιο τρόπο θα μπορούσε αυτό να βελτιωθεί. Δεν ξέρω, ο κύριος Κορδάς θέλει να πάρει τον λόγο. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε και πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εγώ εκπροσωπώντας το αναγνωστήριο της Αγιάσο, ήθελα να πω δύο λόγια για το αναγνωστήριο. Διαθέτει το λαογραφικό, το μεγάλο λαογραφικό μουσείο στο χωριό, το οποίο προκειώντας τη σκέψη της κυρίας πριν που μίλησε για τα σχολεία, δέχεται πολύ μεγάλο πλήθος μαθητικών εκδρομών, επισκέψεων, οι οποίοι συνδυάζουν μια βόλτα στην Αγιάσο με το να δούνε και το μουσείο. Όπως ξέρετε, το δικό μας μουσείο δεν έχει προσωπικό, δεν μπορεί το αναγνωστήριο να συντηρήσει προσωπικό που να το κρατάει ανοιχτό όλο τον χρόνο, αλλά είναι ανοιχτό όλο τον χρόνο με την αυταπάργηση των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου, το οποίο κάθε φορά που δέχονται ένα τηλέφωνο το ανοίγουν ό,τι ώρα και να είναι για να μπορέσουν όσοι θέλουν να το δούμε, να το δούμε. Αυτό που είπε πριν η κυρία που είπε για τα σχολεία, κύριε Ζούρο και αγαπητέ κύριε Τρενταφυγίδη, επειδή την κάνει να είναι και διευθυντής ενός γυμνασίου και είναι σωστή η παρατήρησή της και τα σχολεία έχουν ένα θέμα, θέλουν να προγραμματίζουν εκπαιδευτικές επισκέψεις, να μην είναι δηλαδή απλά μπήκα σε ένα λεωφορείο και πήγα μια βόλτα και αφήνω τα παιδιά σε ένα χωριό ή σε αυτές να κάνουν να περιπλανηθούν και να επιστρέψουν μετά για να φύγουμε. Διότι και το νομικό πλαίσιο το προβλέπει, δεν υπάρχουν και λεγόμενοι περίπατοι, όλα είναι διδακτικές επισκέψεις. Και μάλιστα διδακτική επισκέψη δεν είναι μόνο 5, ένα σχολείο μπορεί να κάνει μέχρι και 9. Γιατί μπορεί να κάνει κατά τμήμα ή κατά τάξη. Υπάρχουν διδακτές για πολύ περισσότερες πια διδακτικές επισκέψεις κατά το σχολικό έτος. Θα ήθελα να καταθέσω την πρόταση να επεξεργαστείτε ένα ετήσιο πλάνο των μουσείων του δικτύου σας ή και άλλων μουσείων που δεν είναι στο δικτύο σας. Η Αγιάσο, παραδείγματος χάρη, εκτός στο αναγνωστήριο, το λογικό του αναγνωστήριο, έχει και το καινούργιο εκκλησιαστικό μουσείο, το οποίο είναι υπέροχο. Το οποίο και αυτό θα μπορούσε να είναι επισκέψιμο. Αν προγραμματίσετε λοιπόν κατά μήνα, ξεκινώντας από τον Οκτώβριο, μέχρι τα σχολεία μπορούν να επισκεφτούν αυτά τα μουσεία. Τον Νοέμβριο αυτά, τον Δεκέμβριο αυτά. Μέχρι τον Μάιο μήνα, ένα ημερολόγιο, ουσιαστικά θα δευκολύνεται πάρα πολύ και τους διευθυντές των σχολείων να έχουν μέσα στο μυαλό τους τι μπορούν να πάνε να δουν και τι, γιατί πολλά σχολεία δεν ξέρουν δεν το ξέρουν το δίκτυο. Φέτος, παραδείγματος χάρη, ο κ. Παπαχρυσός με αυταπάρνηση ανταποκρίθηκε σε ένα πλήθος επισκέψεων στο Μουσείο Προσφυγικής Μνήμης, γιατί έτυχε η επέτειος. Ο κ. Βαρβαγιάννης επίσης χρόνια σηκώνει στην πλάτη του ένα μεγάλο μέρος από αυτό τις μαθητικές εκδρομές. Αλλά νομίζω ότι αυτό μπορεί να γίνει πιο οργανωμένα, πιο σχεδιασμένα και με τον τρόπο αυτό να διευκολυνθούν και τα ίδια τα μουσεία. Ότι ξέρουμε ότι αυτό το μήνα θα αναλάβουμε αυτό το 15ήμερο ή αυτές τις ημέρες μπορούμε κάθε μήνα να δεχόμαστε επισκέψεις και έτσι και τα σχολεία να διευκολυνθούν και τα μουσεία να διευκολυνθούν.
Στο θέμα των τουριστικών πρακτόρων από την Ελληνικό, είναι πάρα πολύ σοβαρό θέμα. Εμείς ως Αγκιάσος, επειδή σχεδόν το 80% του τουρισμού περνάει από το χωριό, το Λαογραφικό Μουσείο το προσφέραμε χωρίς είσοδο. Και δεν μπαίνανε μέσα. Δεν τους φέρανε να πούνε μέσα. Δεν τους φέρανε να πούνε μέσα. Γιατί η είσοδος είναι ένα θέμα, να τριβάει το κόστος. Αλλά νομίζω ότι είναι μια κάτι στην νοοτροπία. Από εκεί ξεκινάει. Διότι χωρίς κόστος δεν τους βάλει. Το γνωρίζει, δεν είναι κ. Σπουδά. Το γνωρίζει, χωρίς κόστος. Το γνωρίζουμε. Ο κύριος χωρίς κόστος. Α, ναι. Το γνωρίζουμε. Το έχουμε πει. Ναι. Το έχουμε πει. Σιγά μην δεν το γνωρίζουμε. Κοιτάξτε, να σας πω, οι ερωτήσεις είναι ρητορικές. Όλοι γνωρίζουμε τι γίνεται και τι δεν γίνεται. Και όλοι γνωρίζουμε ποιος γνωρίζει και τι δεν γνωρίζει. Είναι μια νοοτροπία παγιωμένη. Ναι. Για να μην δηλαδή... Γιατί συνήθως πηγαίνουν στους χώρους που δεν υπάρχουν γι' αυτό. Δεν πηγαίνουν μόνοι τους οι τουρίστες. Ναι, όχι, τα τουριστικά γραφεία... Αυτό, δεν πηγαίνουν. Έρχονται, ας πούμε, στο Μαγιστεράτο και δεν πάνε. Και η ξενάγηση δεν είναι έτσι όπως πρέπει να είναι. Μα εγώ... Έχω ακούσει διάφορα πέρα. Καλά, να μην πούμε και το... Ιστορικά. Και το τραγικό και για τον τόπο μας. Να πηγαίνουν στο Θεόφιλο και να τους γυρίζουν πίσω και να πηγαίνουν στο Τεριάδο που είναι δίπλα. Ναι, ναι. Αυτό πια είναι στα ώρα του εξωφρενικού. Να φέρουν και μάλιστα ξένους τουρίστες για ένα μουσείο που είναι δίπλα ευρωπαϊκό και να το αποφεύγουν. Αν έρθουν και σε εμάς, δεν προλάβουν να πάνε στον Άγιο Ραφαήλ για πλήρωση του πρόγραμμα. Δεν τους γίνει το πρόγραμμα. Όχι, δεν θα χρειαστεί να νοικιάσουμε ένα κούμπα. Γιατί πολύ πιο μισό. Αυτό κάτι. Ναι, ναι, ο κύριος Τρέντας, για τους ξεναγούς θα αναρωτήσω κάτι. Αυτός ο τουρισμός που έρχεται, γιατί με τη Μυτιλίνη μιλάμε, δεν είναι τουρισμός όμως, αν καταλάβει καλά, που μένει στη Μυτιλίνη. Όχι, έχουμε και τουρισμό που μένει, δηλαδή... Αυτό θα πρέπει να το διαπιστώσουμε, να το κάνουμε, να το ξεκαλώσουμε. Ναι, ναι, δηλαδή, αυτοί που θα καθίσουν 6 ώρες στην Μυτιλίνη, για παράδειγμα, σαφώς θα μπορούν να πάνε μόνο στους χώρους. Έχει μια επιλογή. Εκεί θέλω λίγο τη βοήθειά σας. Όταν όμως έρχεται, για παράδειγμα, ένα κρουαζιερόπλοιο για 5 ώρες εκδρομή, όπως πηγαίνανε παλιά, μπορεί να κάνει ένα Τεριάδο έστω και να δει και την Αγιάσο. Και όχι να πάρουν, τους πηγαίνουμε Αγιάσο Παγιάννη, βλέπουν δύο εκκλησίες μόνο. Ναι, γιατί έχουν περιορισμένο χρονικό πλαίσιο. Ναι, να σας πω κάτι. Εγώ βλέπω τις διαφορές των εισιτηρίων του Μουσείου Μυτιλίνης, κάστρο Μυτιλίνης και κάστρο Μολύβου. Καμία σχέση. Η Μυτιλίνη είναι διαγεγραμμένη από τα πρακτορία. Δηλαδή το κάστρο Μολύβου όταν βγάζει 800 εισιτήρια την ημέρα και το κάστρο Μυτιλίνης βγάζει 2, αυτό δείχνει ότι υπάρχει μία προσέλκυση κοινού στον χώρο που θα είναι ο καθένα πρώτος. Αυτό. Άρα πρέπει και εμείς να δώσουμε κίνητρα ώστε να μείνει ο επισκέπτης στην πόλη. Σίγουρα ο Μόλυβος, για παράδειγμα, δέχεται το μεγαλύτερο μέρος των τσάρτερ, έτσι, των βήματων τσάρτερ. Όταν είσαι άναξο Πέτρα Μόλυβο, θα πας και μόνος στο κάστρο μια βόλτα, 7 μέρες, εκεί θα πας αναγκαστικά. Αλλά για παράδειγμα, αυτοί που είναι για 7 μέρες στο Μόλυβο, δεν έχουν μια οργανωμένη εκδρομή προς Μυτιλίνη. Με το σκεπτικό ότι ο άλλος δεν θέλει να περάσει 2 ώρες στο λεωφορείο για να έρθει. Αντιθέτως όμως, έχουν μια οργανωμένη εκδρομή για Τουρκία. Και πάλι θα περάσει 2 ώρες για να έρθει στην πόλη και μετά κι άλλη μια μέσα στο καραβάκι. Ναι, αυτό όμως έχει σχέση με τα οικονομικά φέρει. Μήπως την πέφτουν σε άλλα. Καταρχήν να πούμε ότι τα οικονομικά ωφέλη πάντα είναι το θέμα μας. Έτσι μην ξεφεύγουμε, ακόμα ότι κι εμείς δεν είμαστε γνωστοί στο κοινό σαν ξεναγοί, αλλά δεν θα μπαίνουμε σε αυτό, δεν είναι και το θέμα. Επειδή είμαστε τα αυτιά των τουριστών, όλοι οι τουρίστες θέλουν ή κάστρο ή αρχαιολογικό ή έναν χώρο να δούνε. Το τι τους δίνουν, για να μην χρησιμοποιήσουμε το ρήμα πουλάνε, όταν είναι στο κρουαζιερόπλοιο, το πεντάωρο πιστέψαμε είναι αρκετό για να δουν αρχαιολογικούς χώρους ή μουσεία. Ο κόσμος δηλαδή όταν πάμε στο Τεριάδ, δεν μπορείτε, νομίζω ίσως και εμείς που είμαστε εδώ στην αίθουσα, να γνωρίζουμε τον πλούτο που έχει το Μουσείο Τεριάδ. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή αν εμείς οι ίδιοι
Οι πράκτορες, που είπε πριν η συνάδελφος, αν γνώριζαν τον πλούτο που υπάρχει εκεί μέσα. Οπότε όταν έρχεται ο ξένος από το Πλασγυρόπουλο και σου λέει «Δεν θα πάμε», γιατί ο τίτλος της εκδρομής είναι «Highlight». Mm-hmm. Γιατί η ποικιλία είναι θρησκευτική, όχι δεν είναι θρησκευτική. Το Καγιάννη μπαίνει για φωτοστόπ. Δηλαδή εμείς τους βάζουμε στην εκκλησία για να δώσουμε κάτι περισσότερο και να τους δείξουμε το Καγιάννη, τη βαριά που έζησε ο Θεόφιλος. Άρα ο κόσμος το θέλει. Εμείς πρέπει να το οργανώσουμε σωστά για να πάει ο κόσμος. Άρα, συγγνώμη σας, διακόπτω. Δεν πειράζει. Μπορούν να υπάρξουν δύο-τρεις οδηγίες σχεδιασμένες για να δοθούν στους τουρισμούς. Πολλά μπορούν. Μα οδηγοί, ξεναγοί υπάρχουν στη Λέσβο, ξεναγοί υπάρχουν. Όχι, οδηγοί. Α, οδηγοί. Δύο-τρία προγράμματα. Ναι, κοίτα, οδηγούς, το έχουμε πει και παλιότερα αυτό. Υπήρχε ένας πολύ ωραίος οδηγός της Γενικής Γραμματείας Αιγαίου. Που αυτός είχαμε πει ότι θα μπορούσαμε να τον επανεκτυπώσουμε και να τον εμπλουτίσουμε κιόλας. Και μάλιστα, κύριε Προϊστάμε, έρχονται στο Βυζαντινό Μουσείο, πώς θα πάω στο Τριάν, πώς θα πάω στο αρχαιολογικό. Αυτός ο οδηγός έχει και την διαδρομή. Ναι. Αλλά είναι μεμονωμένοι άνθρωποι, δεν είναι εκείνοι που το πρέπει. Ναι, ναι, για αυτά μπορεί στους τουριστικούς πρακτόρους να γίνει ένας οδηγός διαφορετικός, ότι εντάξει υπάρχει αυτό το πακέτο, υπάρχει το άλλο, υπάρχει το παράγωγο. Συγγνώμη, εγώ δεν καταλαβαίνω κάτι, δηλαδή ο τοπικός τουριστικός πρακτόρος δεν ξέρει τα μουσεία. Τα ξέρει, αλλά δεν κάνει να ασχοληθεί, ας πούμε. Θα εκπλαγείτε με το πόσο πλαγείτε σε λίμα για το πλοίο. Αυτό το πλοίο που ήταν απ' έξω τώρα, έξω μαρινακό. Ναι, όχι, έφυγε. Είναι ημερήσια. Δύο διαφορετικά ήταν παρελθόν. Αυτός που το έφερε, συζητάμε εγώ με 25 χρόνια συνεργασία σχετική. Λοιπόν, δεν νομίζω. Δηλαδή, μπας περιπτώσει αν είναι τουριστικός πράκτορας. Ζει εδώ. Έχει τα λαβέρια, ας πούμε, πέρα από το νησί. Και δεν ξέρω τα μουσεία, τι να πω. Από πολύ απλά και ωραία, είναι θέμα διαδρομών. Αν είναι για διαδρομή, είναι και θέμα οικονομικό πιστεύω. Αν είναι για διαδρομή, σε εμά δεν έρχονται παλιά τουλάχιστον, τώρα έρχονται πιο πολύ σε εμά παρά στον πρόεδρο. Γιατί αυτή τη διαδρομή, αυτή την ώρα που κοντρόλασε σε εμά, πέρα από το ξεναγό, α πούμε, ήταν ότι θα μπορούσαν να πληρώσουν τα χιλιόμετρα που θα έκανε τον Πούλμαν εκείνη τη μέρα για να πάει στο Μέγαρο Πέτρο. Το Πούλμαν όμω το παίρνει για 4 ώρες. Έτσι το κλείνει. Προλάβαινε λοιπόν να πάει στο Θεόφιλο να το δει στα γρήγορα και να πάει στο Μέγαρο Πέτρο. Μα και τώρα αυτή η εκδρομή που σα λέμε 4 ώρες. Άρα λοιπόν το θέμα είναι καθαρά οικονομικό περισσότερες φορές με τους τουριστικούς πράκτορες. Αν μπορούμε εμείς να παρέχουμε τόσο ώστε ο πελάτης κάποιο να ξέρει τι θέλει να δει και αυτό το πράγμα θα γίνει έξω από τη Λέσβο, τότε ίσως έχουμε μια πιθανότητα να επηρεάσουμε τα πράγματα. Ή στα γκρουπ κάποιες ειδικές τιμές. Στους πράκτορες της Αθήνας. Ή τέλος πάντων σε αυτούς που... Η κυρία Παπά. Ναι, Παπά Μαρία Λέρφη, είμαι αρχαιολόγος και πορείας και εγώ και ασχολούμαι και πολλά χρόνια με τη Λίμνο. Και θέλω να βάλω, να δείξω την αντιπαράθεση και πού έχει φτάσει η Λίμνος, η οποία, η τουριστική πράκτορες της οποίας είναι σε άμεση συνεργασία και με την αρχαιολογική υπηρεσία. Και μεταλλεύονται απόλυτα τα κρασγερόπλια, τα οποία κρασγερόπλια όταν βγαίνουν οι τουρίστες, μας παρακαλάνε την αρχαιολογική υπηρεσία να τους δώσουμε άδεια να πάρουν στο μουσείο, ακόμα και τις ημέρες που το μουσείο είναι κλειστό. Και στέλνουμε αιτήματα στην κεντρική υπηρεσία για να ανοίξει κατ' εξαίρεση το μουσείο την Τρίτη. Δεν νοείται κρασγερόπλιο στη Λίμνο να βγει και να μην επισκεφθεί το αρχαιολογικό μουσείο. Το αρχαιολογικό μουσείο αυτή τη στιγμή δεν θα κλείσει το ισόγειο για να μπορούν να το επισκεφτούν τα κρουαζιερόπλια του καλοκαιριού, τη θερινή σεζόν. Ο Δήμος της Λίμνου, που τι προσφέρει, προσφέρει παραλίες και αρχαιολογικούς χώρους και μία μύρινα. Το νησί το δικό μας έχει απίστευτο πλούτο, απίστευτο αριθμό αρχαιολογικών χώρων, μουσείων και όλα αυτά που είπατε όλοι εκπρόσωποι και δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε, εκεί είναι το πρόβλημα και θα πρέπει να ξεκινήσει με μία συγκέντρωση όλων των τουριστικών πρακτόρων και ενημέρωσή τους. Φυλάδια υπάρχουν, όλοι οι αρχαιολογικοί χώροι έχουμε. Γίνεται φοβερή δουλειά και από εσάς και από τον προϊστάμενο και τη δική μας υπηρεσία με ενημερώσεις, με φυλάδια, με διαδραστικά, με ψηφιακά. Στείλουμε τώρα και άλλα μουσεία. Χρειάζεται μόνο η ενημέρωση από τη βάση. Ποια είναι η βάση, τουριστικοί πράκτορες, ποια είναι η βάση
η πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση, είπε και ο κύριος Κορδάς. Εμείς ως υπηρεσία, οποιοδήποτε αίτημα από σχολεία για επίσκεψη έρχεται, το διεκπεραιώνουμε ευθυμερών για να μην γίνουμε τροχοπέδι στα σχολεία. Όμως, τι θα πρέπει να γίνει στα σχολεία, θα πρέπει, εγώ το βλέπω και από το σύλλογο γονέων το δικό μου, που είναι ο γιος μου στο γυμνάσιο του κύριου Σκορδά. Πάμε να κάνουμε σύλλογο γονέων και οι γονείς οι ίδιοι δεν ενδιαφέρονται να συμμετάσχουν, ούτε καν για να δώσουν το ευτελές ποσό για να συγκεντρώσει το γυμνάσιο, το λέω και έτσι ώστε να μπορέσει να πληρώσει ξεναγό για να πάει το παιδί με δευτερική χρονή στο μουσείο. Όλα αυτά σημαίνουν τι, ότι ο Λέσβιος πρέπει να φημιστεί επιτέλους για να φέρουμε, για να οργανωθούμε και να φέρουμε και τον τουρίστα που θέλουμε εμείς. Όχι τον τουρίστα που θέλουν οι πράκτορες. Αυτά έχω να πω. Ευχαριστώ. Ναι, η κυρία Βεντάν. Γεια σας και από μένα. Συγχαρητήρια σε όλους και για την οργάνωση και για τη μεγάλη συμμετοχή σήμερα. Εγώ σε δύο θέματα θα ήθελα να σταθώ. Το πρώτο σε ένα πολύ σημαντικό εργαλείο που έχουμε, το πω εργαλείο μέσα σε εισαγωγικά, που έχουμε εδώ στο νησί, και είναι η αναγνώριση όλου του νησιού ως παγκόσμιο γεωπάρκο UNESCO. Είναι μόνο 177 περιοχές σε όλο τον κόσμο έχουν αυτό το προνόμιο. Είναι ένα πραγματικά σημαντικό σήμα ποιότητας, το οποίο ήδη η UNESCO έχει αναγνωρίσει αυτό το χώρο για τη μεγάλη του σημασία, για την ποιότητα των μουσείων του, και είναι ένα σημαντικό εργαλείο το οποίο μπορούμε όλοι να το αξιοποιήσουμε. Μάλιστα, το γεωπάρκο εργάζεται και το ίδιο από μόνο του. Όπως είδατε, έχει φτιάξει τους χάρτες, προβάλλει όλα τα μουσεία, τα μήνυ, τους μικρούς χώρους. Και είναι ένα σύμβολο ποιότητας που μας δίνει τη δυνατότητα να προβληθούμε τόσο στην Ελλάδα, εδώ στο νησί, αλλά και παγκοσμίως. Και το άλλο είναι οι εκπαιδευτικές δράσεις. Από την πλευρά μας, οφείλουμε να ομολογήσουμε, τα βλέπουμε πολύ θετικά τα πράγματα. Βλέπουμε τη μεγάλη συνεργασία που έχουμε με τους εκπαιδευτικούς, με τα σχολεία, με τους μαθητές. Βλέπουμε οι ίδιοι ότι θέλουν να μας προσεγγίζουν, και εμείς βέβαια από την πλευρά μας, όπως και η εταιρεία αρχαιοτήτων, για να τους ενημερώνουμε τακτικά και είμαστε σε μια συνεχή συνεργασία. Βέβαια, θα μπορούσαμε από κοινού όλα τα μουσεία να οργανώσουμε ίσως κάποιο κοινό έντυπο που να προβάλλουν όλες αυτές τις εκπαιδευτικές δράσεις. Σας ευχαριστώ. Κυρία Ιωκίου. Εγώ, συγγνώμη, θα πρέπει να προχωρήσω γιατί έχω ένα ραντεβού στην ίδια, πρέπει να κατέβω από καλή. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι είναι πολύ ενθαρρυντικό όλο αυτό που συμβαίνει σήμερα και εγώ το ευχαριστήθηκα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι ίσως να μιλήσω και με την κυρία Βατίδουλα, τη Δήμαρχο Τουρισμού, όποτε θέλετε, να κάνουμε τουλάχιστον για το Δήμο Δυτικής Λέσβου και αν θέλετε να καλέσουμε και τους πράκτορες της Μυτιλίνης, του Δήμου της Μυτιλίνης, στο θέατρο το δημοτικό, το δικό μας, να κάνουμε μία ενημέρωση και να έχουμε και μία επικοινωνία. Νομίζω ότι θα μπορούσα. Είμαι στη διάθεσή σας. Όποτε θέλετε να μιλήσουμε και με την κυρία Βατή και να μπορέσουμε να οργανώσουμε κάτι που θα μπορέσει να κάνει μια επικοδομητική εξέλιξη. Εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τιμή μου σήμερα που ήμουν εδώ. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιος που θέλει να κάνει κάποια παρέμβαση, Άννη. Και εγώ, επιπρόσθετο. Νομίζω τώρα, μια αφού μπήκαμε σε ένα πιο προσεκτικό προγραμματισμό, ότι θα μπορούσαμε το Σεπτέμβριο να κάνετε δύο καλέσματα. Το ένα αφορά τους διευθυντές της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, γιατί τα παιδιά είναι άλλες ηλικίες και έχουν άλλες δυνατότητες να επισκεφτούν χώρους, όπου
θα βάλετε αυτό το πλαίσιο, τα μουσεία, τι μπορούν να δουν, τι και όλο αυτό το πράγμα, και μια ξεχωριστή για τα σχολεία της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Να έρθουν και οι ίδιοι διευθυντές εδώ, με τους, θα είναι και οι δύο προϊστάμενοι, μπροστά στο θέμα, ώστε η νέα χρονιά δηλαδή να μπουν οι μαθητικές εκδρομές επισκέπτες και επισκέπτες κάτω από ένα άλλο πρίσμα. Σίγουρα βγαίνοντας από την περιπέτεια της πανδημίας, για μεγάλο χρονικό διάστημα οι επισκέψεις των σχολείων δεν ήταν δυνατές και αυτό σίγουρα μείωσε τους δεσμούς που υπήρχαν, που είχαν δημιουργηθεί ανάμεσα στα σχολεία και στα μουσεία. Ας ελπίσουμε ότι η καινούργια χρονιά θα μας δώσει μια διαφορετική δυνατότητα. Κλείνοντας σιγά σιγά, θα ήθελα να δώσω το λόγο στον κύριο Τριανταφυλλίδη. Ναι, θίξαμε πάρα πολλά θέματα, πιστεύω. Νομίζω όμως ότι υπάρχει δυνατότητα της καλής συνεργασίας και αυτό για τη χρηματοδότηση, δηλαδή το τι μπορεί να χρηματοδοτηθεί και πώς. Μπορεί να λυθεί. Ανεξάρτητα από το δίκτυο μουσείων, εμείς είμαστε, οι περισσότεροι από εμάς είμαστε οργανισμοί που δεχόμαστε χρηματοδοτήσεις. Επομένως, αυτό θα μπορούσε να γίνει επιμέρους στον κάθε πολιτιστικό οργανισμό με συγκεκριμένες δραστηριότητες. Δηλαδή, το Εκκλησιαστικό Μουσείο να κάνει ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα για την Παναγία, για παράδειγμα. Έχουμε φέτος μια περιοδική έκθεση το Σεπτέμβριο από μικρασιατικά επιχειρήματα. Ο κύριος Ζούρος να κάνει μια δική του δραστηριότητα με χρήματα που έχει τον μήνα Αύγουστο, εμείς τον μήνα Σεπτέμβριο. Μπορεί να χρηματοδοτήσει απευθείας στο Υπουργείο Πολιτισμού εμένα, τον κύριο Ζούρο. Βεβαίως και μπορεί. Α, γιατί είμαι ο Γενικός Γραμματέας που μιλήσαμε, μου λέει ότι. Μπορεί να σας χρηματοδοτήσει. Ναι. Βεβαίως. Γιατί είστε καταρχάς αστυνομικό πρόσωπο. Ιδιωτικό. Μπορεί. Βεβαίως μπορεί. Πόσοι οργανισμοί δέχονται χρηματοδοτήσεις από το Υπουργείο Πολιτισμού, είτε είναι σύλλογοι, είτε είναι ΜΚΟ. Θα πρέπει να πείτε μόνο στο Μητρό, αυτό είναι. Ναι. Μητρό, επικοινωνία, ναι. Μόνο ναι. Ναι, αυτό ναι. Δηλαδή λέω ότι μπορεί να υπάρξει. Απλά θέλει μια συνέργεια μεταξύ μας. Δηλαδή να καθίσουμε να συντονιστούμε λίγο. Τι δράσεις θέλουμε να κάνουμε για το 2022, ποια εκπαιδευτικά προγράμματα θα είναι, όπως είπαμε, τι εκθέσεις θα γίνουν. Τι δραστηριότητες άλλες μπορεί να κάνει ο Σύλλογος, τουλάχιστον όταν είναι γεγραμμένος στο δίκτυο μουσείο, και αυτό μπορούμε εμείς να το κοινοποιήσουμε. Και στους πράκτορες, όπως λέτε, στους οποίους πρέπει να γίνει σαφώς μια κατηδίαν συνάντηση. Εμείς είχαμε προσπαθήσει παλιότερα, συγγνώμη, και θυμάμαι, μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση και το είχα πει στον κύριο Ζούρο, δεν είχε έρθει ούτε ένα. Δεν μας κάνει εντύπωση μετά από το ο κύριος εκείνης θα μπορούσε να, νομίζω δεν θα έχει πρόβλημα να κάνει κάτι αντίστοιχο με αυτό της Δυτικής Λέσβου. Και ο Δήμος, ναι βεβαίως, βεβαίως. Δεν μπορούμε να το πούμε. Ναι, προφανώς. Σίγουρα και ο κύριος και ο πρόεδρος του επιμελητηρίου μπορεί να βοηθήσει. Ακριβώς, γιατί ναι. Μπορεί αυτή να γίνει στους χώρους του επιμελητηρίου για παράδειγμα και να μπορέσουμε να... γιατί υπάρχει αντίστοιχο τμήμα και στο επιμελητήριο που ασχολείται με τον τουρισμό, οπότε θα μπορούσε να γίνει προβολή. Κάποια συνέργεια, σε συνεργασία και με το Δήμο, όπως και με το Δήμο Δυτικής Λέσβου, μακάρι. Απλά πρέπει να σας πω, εγώ δεν είμαι... Ξέρετε, έχω μια φιλοσοφία με την οποία έχω λειτουργήσει και... Επιτρέψτε μου το προσωπικό ύφος, γιατί αυτή η δουλειά που γίνεται και από την εφορία και από το δικό μας μουσείο είναι συλλογική σίγουρα, αντανακλάδει τις προσπάθειες όλων των συναδέλφων που λειτουργούν σε κάθε εφορία και ο κύριος Τριανταφυλλίδης και εγώ εκπροσωπούμε τις υπηρεσίες μας και τη δουλειά όλων αυτών των ανθρώπων. Χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσε να γίνει, όπως το κάνει ο κάθε ένας διευθυντής ενός μουσείου. Προσωπικά δεν θέλω να επικοινωνώ τα προβλήματα, γιατί τα προβλήματα μπορεί να είναι καλό για το κουτσομπολιό, αλλά δεν γίνεται σε τέτοιου είδους συναντήσεις. Η κοινοποίηση προβλημάτων δυστυχώς δεν προσφέρει. Αυτό που προσφέρει είναι ίσως η θετική διάσταση που μπορεί να εμπνεύσει κάποιους να πάμε ένα βήμα μπροστά. Και εγώ θα ήθελα να κλείσω τη σημερινή συνάντηση. Δεν ξέρω αν υπάρχουν κάποια άλλα πράγματα που μπορούμε να πούμε.
Με μια αισιόδοξη νότα, θα μου επιτρέψετε 2 λεπτά μόνο θα σας κρατήσει το τέλος. Κύριε Λιόντα όμως, έχετε το λόγο. Εγώ άκουσα την κυρία από τα... μια εκπαιδευτικό, νομίζω εκπαιδευτικό ή σύλλογος γονέων. Όχι, όχι, αρχαιολόγος, αρχαιολόγος αυτό, αρχαιολογικό μουσείο. Και από πίσω σας. Είμαι υπεύθυνη του μουσείου εδώ. Ναι, λοιπόν, κάποτε είχαμε κάνει το φάκελο για τον εκπαιδευτικό. Για το Μελίνα. Πάμε πολύ πίσω. Επειδή είναι μέλος του Ιταξίγματος του Μελίνα, γι' αυτό τα λέει. Λοιπόν, είχαμε κάνει το φάκελο που για κάθε μουσείο το έπαιρνε η εκπαιδευτικός ή ο εκπαιδευτικός και ερχόταν έτοιμος έτσι ώστε και τα παιδιά τον αντιλαμβανόντουσαν καλύτερα και αυτός αισθανόταν στα πόδια του ότι πάταγε και δεν έλεγε πράγματα τα οποία ήταν λίγο ετοιμασμένος γιατί την προηγούμενη του γκρίνιαζε η γυναίκα του. Με αυτή τη λογική, μήπως και αυτό μπορείτε να το βάλετε μέσα σαν πρόταση, ξεκινώντας από εσάς. Εμείς το κάνουμε ήδη αυτό. Yeah. Τα εκπαιδευτικά μας προγράμματα, καταρχάς ό,τι γίνεται, γίνεται σε συνεργασία με τους εκπαιδευτικούς και γίνεται ενημέρωση. Και υπάρχει μάλιστα και ειδικό φυλάδιο των εκπαιδευτικών. Έρχονται σε συνεννόηση με τους συναδέλφους αρχαιολόγους, γίνεται προετοιμασία και μετά έρχονται. Και έτσι πρέπει να γίνεται. Έτσι πρέπει να γίνεται, γιατί αλλιώς κάνουμε αυτό που έκανα εγώ. Μπήκα στο Μουσείο Μενάκη και πήγα κατευθείαν στο σχολεμένο του Δελιβοριά το γραφείο, στο υπόγειο, γιατί εκεί ήταν το κηλικείο και έπιαπα το καλάμα. Αυτή ήταν η πρώτη μου εμπειρία και επίσκεψη ο μαθητής Δευτέρα ή Τρίτης Δημοτικού. Να πει κάτι και η κυρία Ρούγκου που είναι από την εφόρτη. Θέλω να πω μόνο το εξής, επειδή είπαμε πολλά για τα εκπαιδευτικά και τα σχολεία, έχω 2 παιδιά. Ο μεγάλος είναι ο πρώτος γυμνασίου, το δεύτερο τετάρτη δημοτικού. Έχουν πάει σε πολλά μουσεία διπλέδι μέσα από το σχολείο. Και θέλω να πω ότι οι δάσκαλοι, εγώ τουλάχιστον το αναγνωρίζω, κάνουν πολύ καλή δουλειά σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή προσπαθούν πολύ. Μάθαμε το κοινοθείο. Ήρθαμε στο αρχαιολογικό μουσείο, ήταν το ψηφιδωτά. Ήρθαμε στο μουσείο παιδιά. Οι δάσκαλοι προσπαθούν πολύ. Υπάρχει. Υπάρχει διάθεση. Υπάρχει. Ήθελα να το πω έτσι, επειδή δεν ξέρω τώρα στον διαγωνισμό και τυχικά. Συμφωνώ. Ναι, ναι. Μόνο μία συμπλήρωση θα κάνω. Εγώ μετακρατισμό την εγκυρία μου από το Μουσείο Ούζου της Πρωτοβουλίας του Λογαρίου. Είναι στο Μουσείο Ούζου. Αχ, συγγνώμη. Το μεγάλο πρόβλημα, γιατί επικοινωνούμε με τους καθηγητές, οι οποίοι θέλουν και θέλουν να χάρει και αν έλεγχο να τα αποκλίνουν τα θερμότερα, πάντα όλοι κολλάνε. Στο γεγονός ότι επειδή υπάρχουν κάποιες ομάδες πιο ευάλωτες κοινωνικά μέσα και δεν θέλουν να επιβαρύνουν οικονομικά τους γονείς, πάντα είναι το κόστος στα σχολεία τα οποία είναι πιο μακριά από τη δική μας περιοχή. Επομένως, εκεί το μόνο που μπορεί κανείς να κάνει είναι να επέμβει με κάποια μικρή χρηματοδότηση ενός μέρους του μεταφορικού κόστους. Εκεί συνήθως λύνονται όλα. Ναι. Έχω και εγώ πρόσφατο παράδειγμα ως μέλος συλλόγου και γονός μέσα στα πράγματα. Αντιμετωπίσαμε φέτος για πρώτη φορά το ζήτημα, επειδή έχουν ανέβει τιμές στα εισιτήρια, ρωτήσαμε και πρακτορείο. Ανεβαίνει πάρα πολύ το κόστος. Ένα λεωφορείο για να μεταφέρει ένα λεωφορείο, μας είπαν γύρω στα 200 ευρώ για να πάει τα παιδιά στο Κλωμάρι. Αυτή τη στιγμή η δυναμικότητα του σχολείου μας είναι 220 παιδιά. Θέλουμε τουλάχιστον 5 λεωφορεία. Και σαν σύλλογος πήραμε απόφαση να κάνουμε μία δράση, να μαζέψουμε χρήματα, να καλύψουμε έστω το κόστος του μεταφορικού. Γιατί τα παιδάκια θα πρέπει να πάνε όλο μέρη εκδρομή, είναι εκπαιδευτική, να φάνε κάτι εκεί. Οπότε το μεταφορικό είναι πολύ βάρη. Και όπως είπε και η κυρία, υπάρχουν πάρα πολλές ευάλωτες ομάδες. Και εκεί δεν πρέπει να αποκλείσεις τον κόσμο. Πρέπει να ενισχύσεις επιπλέον αυτές τις οικογένειες. Δηλαδή, από θέμα Υπουργείου Παιδείας δεν υπάρχει κάποια πρόνοια για αυτό το ζήτημα. Οπότε πέφτει το βάρος στους συλλόγους γονέων και στους γονείς, αν δεν αναλάβει κάποιος συλλόγος γονέων. Θέλω να ρωτήσω, τα σχολεία πληρώνουν στα μουσεία μέσα όταν μπαίνουν? Όχι, βέβαια. Όχι, αυτό δεν είναι. Είναι το κόστος μόνο της μεταφοράς με τα λεωφορεία. Ναι. Μόνο αυτό. Εξαρτάται. Κοιτάξτε να δείτε. Γιατί και σε εμάς τα σχολεία έχουν. Κοιτάξτε να δείτε. Εξαρτάται τι θέλουμε να κάνουμε. Για να είμαστε ειλικρινείς.
Δεν μ' αρέσει η διαδικασία αυτή, αλλά εγώ δεν πιστεύω στο τζάμπα. Δεν είναι δυνατόν μια ποιοτική υπηρεσία να είναι τζάμπα. Σε κανένα μεγάλο μουσείο που υπάρχουν στην Ελλάδα, δημόσια και ιδιωτικά, το εκπαιδευτικό πρόγραμμα με εκπαιδευτικό ο οποίος βρίσκεται εκεί προσαρμοσμένος στα μουσιοπαιδαγωγικά προγράμματα δεν παρέχεται δωρεάν. Δεν είναι δυνατόν να παρέχεται δωρεάν. Και αυτή τη στιγμή συζητάμε, κοιτάξτε να δείτε, είναι άλλο να επισκεφτούμε ένα μουσείο. Είναι προφανές ότι οι σχολικές επισκέψεις στα μουσεία από το ελληνικό δημόσιο είναι δωρεάν. Σε όλα τουλάχιστον στα δημόσια μουσεία. Η επίσκεψη στο μουσείο είναι δωρεάν. Το εκπαιδευτικό πρόγραμμα είναι κάτι ολότελα διαφορετικό. Το ότι θα υπάρχει ένας άνθρωπος εκεί, επιστήμονας, είτε αρχαιολόγος, είτε βιολόγος, είτε γεωλόγος και μουσιοπαιδαγωγός, οι οποίοι θα πραγματοποιήσουν μια συγκεκριμένη εκπαιδευτική δραστηριότητα για τάξεις, όχι για σχολεία, αυτά τα προγράμματα δεν γίνονται για 100 άτομα ταυτόχρονα, είναι αδύνατο. Μιλάμε για 2-3 ώρες, όπου θα υπάρχουν 2-3 άνθρωποι οι οποίοι θα ασχοληθούν με την κάθε τάξη ξεχωριστά. Είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Και αυτές οι δραστηριότητες είναι προφανές ότι πρέπει να πληρώνονται, γιατί αν δεν πληρώνονται, απλά δεν θα γίνουν. Δηλαδή είναι προφανές. Κατανοώ το ζήτημα της δυσκολίας στην μετακίνηση, αλλά επειδή κοιτάμε και από την πλευρά των μουσείων, θα πρέπει να δούμε, κατανοώ όλα τα προβλήματα, ως κοινωνία αντιμετωπίζουμε πάρα πολλά προβλήματα, αλλά από την πλευρά των μουσείων, τα μουσεία αν δεν έχουν μια δυνατότητα επιβίωσης, αν δεν έχουν ένα μίνιμουμ εισόδημα, δεν θα μπορέσουν να επιβιώσουν. Και γι' αυτό χρειάζονται και αυτά τα έσοδα. Δεν είναι δηλαδή μόνο να τα βλέπουμε μόνο να βοηθηθεί, να πληρωθεί η επίσκεψη το λεωφορείο ουσιαστικά, γιατί και στο κάτω-κάτω, στο τέλος της μέρας, ο στόχος των διευθυντών των μουσείων ή ο στόχος των μουσείων ως οργανισμών δεν μπορεί να είναι η εξασφάλιση του εισοδήματος των ιδιοκτητών λεωφορείων. Δεν είναι μόνο αυτό. Δηλαδή, αν δεν λειτουργεί το μουσείο, αν εγώ δεν έχω λάμπες, αν δεν λειτουργεί ο προβολέας μου, αν δεν έχω δυνατότητα να έχω θέρμανση στο κτίριο, και ξέρουμε ότι αυτό συμβαίνει, αν δεν έχω δυνατότητα να πληρώσω τον μουσιοπαιδαγωγό ή τον άλλον, πώς θα λειτουργήσει το μουσείο και πώς θα αντικαταστήσει και τις φθορές του, γιατί τα μουσεία με το χρόνο παλιών και χρειάζεται συνεχώς να ανανεώνονται. Έχουν δηλαδή έξοδα λειτουργίας τα οποία πρέπει από κάπου να βγουν. Και γι' αυτό μια συνδρομή είναι λογική να υπάρχει. Παρ' όλα αυτά, επειδή δεν ξέρω, μπορούμε να ανοίξουμε μια πολύ μεγάλη συζήτηση πάνω σε αυτό, αλλά δεν είναι δυνατόν οι δράσεις των μουσείων να είναι μόνο δωρεάν. Δηλαδή δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πρέπει να υπάρχει ένα μίνιμουμ έσοδο. Και σε αυτό το έσοδο δεν μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε πάντα. Κάνουμε πάρα πολλές εκδηλώσεις και η εφορία και εμείς και όλα τα μουσεία κάνουν. Αυτές είναι δωρεάν, με δωρεάν πρόσβαση προφανώς. Αλλά δεν γίνεται όλη η λειτουργία να είναι μόνο στο δωρεάν, γιατί στο τέλος της μέρας κανείς δεν πληρώνει για τα περισσότερα μουσεία το κόστος λειτουργίας τους, παρά μόνο οι άνθρωποι τους οποίους θα πρέπει να προσελκύσουν. Και στην προσπάθεια να προσελκύσουμε, θα ήθελα να σας δείξω μια προσπάθεια, ανέφερε η κυρία Μπεντάνα πιο πριν για την αναγνώριση της Λέσβου, του συνόλου του νησιού από την UNESCO. Μια προσπάθεια λοιπόν στα πλαίσια αυτής της αναγνώρισης που έγινε τους τελευταίους μήνες, αναγνωρίζοντας ότι βρισκόμαστε στο τέλος της πανδημίας και θέλοντας να προβάλλουμε όλα τα μουσεία της Λέσβου, προσπαθήσαμε να δημιουργήσουμε μια μικρή καμπάνια στα κοινωνικά δίκτυα. Ξέρετε ότι το περισσότερο κοινό ασχολείται με τα κοινωνικά δίκτυα και θα σας τρέξω μια προσπάθεια η οποία έγινε για να προβληθεί το δίκτυο των μουσείων της Λέσβου. Ξεκινήσαμε από το Αρχαιολογικό Μουσείο Μυτιλίνης, από το Μουσείο Βιομηχανικής Ελαιουργίας, το Μουσείο Βιβλιοθήκη Τεριάτ, το Εκκλησιαστικό Βυζαντινό Μουσείο Μυτιλίνης, ξαναπάω από την αρχή,
Ναι, ήμουν εδώ. Το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας, την Αρχαιολογική Συλλογή Ερεσού, το Μουσείο Βρανά, το Ψηφιακό Μουσείο Γεώργιος Ιακωβίδης, το Μουσείο Θεοφίλου, το Αρχοντικό της Βαρελτζίδωνας, το Μουσείο του Αμπελικού, το Μουσείο Προσφυγικής Μνήμης, το Μουσείο του Αναγνωστηρίου Αγιάσου, το Μουσείο Ούζου Βαρβαγιάννη, τη Δημοτική Πινακοθήκη Μύθυμνας, τη Δημοτική Πινακοθήκη Μυτιλίνης, το Μουσείο Κόσμος του Ούζου Ισιδώρου Αρβανίτη, το Εκθετήριο του Αρχαιολογικού Χώρου του Μέσου, ο Πύργος του Καλαβέλη, οι Μουσιακές Αποθήκες και ο Αρχαιολογικός Χώρος της Θερμής, το Λαογραφικό Μουσείο του Μεσοτόπου, το Εκθετήριο και ο Αρχαιολογικός Χώρος της Κλοπεδής, το Λαογραφικό Μουσείο Βατούσας, η K-Gold Tembori Gallery, και είναι προφανώς αυτή είναι μια συνεχής δραστηριότητα, η οποία συνεχίζεται. Η επιμέλεια αυτής της παρουσίασης γίνεται από τον συνάδελφο, τον Δημήτρη τον Μπλούκα, ο οποίος ασχολείται με την ιστοσελίδα του Γεωπάρκου Λέσβου και μέσα από εκεί τρέχει την καμπάνια αυτή. Η προσπάθεια είναι να δώσουμε σε όλα τα μουσεία τη δυνατότητα να προβληθούν και σε όλους τους υπόλοιπους μουσιακούς χώρους. Η καμπάνια συνεχίζεται και ελπίζουμε ότι και αυτή η εκδήλωση που γίνεται σήμερα και οι προτάσεις που ακούστηκαν θα καταλογοποιηθούν και θα δούμε πώς μπορούμε καλύτερα να τις αξιοποιήσουμε. Την ημέρα των μουσείων θα πιστεύουμε ότι η δημοσιότητα γύρω από τα μουσεία της Λέσβου θα δώσει τη δυνατότητα να προβληθούν για άλλη μια φορά. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης μας βοηθούν και ευχαριστούμε ιδιαίτερα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης της Λέσβου για την προσπάθεια που κάνουν να προβάλλουν όλες τις προσπάθειες των μουσείων και ελπίσουμε ότι και αυτή η δυνατότητα αξιοποιώντας τα κοινωνικά δίκτυα θα μπορέσουμε σε μελλοντικό χρόνο να έχουμε και άλλες συνεργασίες, ενδεχομένως έναν χώρο, έναν ιστοχώρο όπου να μπορούμε να προβάλλουμε όλα τα μουσεία πέρα από την ανεξάρτητη, ένα κανάλι δηλαδή, και άλλες δράσεις κοινές που θα μπορέσουν να κάνουν τα μουσεία μας πιο γνωστά. Στο σημείο αυτό να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας και να πούμε ότι η διαδικασία, η συνάντηση αυτή θεωρώ ότι ολοκληρώνεται επιτυχώς και είναι ένα καινούριο βήμα. Να ευχαριστήσω τον κύριο Τριανταφυλλίδη για την παραχώρηση φυσικά του αμφιθεάτρου για τη συνάντηση αυτή και ελπίζουμε η επόμενη συνάντηση να γίνει σε ένα άλλο μουσείο του δικτύου, πέρα από το Αρχαιολογικό Μουσείο που συνήθως μας φιλοξενεί γιατί είναι το πιο βολικό για όλους, και να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια. Θέλετε να πείτε κάτι? Όχι, να σας ευχαριστήσουμε πολύ για όλους. Εγώ χάρηκα πολύ που ήταν σήμερα η τοπική αυτοδιοίκηση. Είναι η πρώτη φορά μετά από τα 4 χρόνια, από το 14 το 15 το έχουμε κάνει, που παρουσιάστηκαν οι αρχές του τόπου. Και αυτό μας χαροποιεί πολύ. Γιατί κατάλαβα ότι θέλουν να συμμετάχουν. Να συμμετέχουν. Να συνειδητοποιούν κάποια πράγματα. Χαίρομαι. Χαιρόμαστε γι' αυτό όμως. Γιατί γίνεται μια αρχή, όπως είπε ο κ. Ζούλα. Και για τη συμμετοχή των εκπροσώπων φυσικά όλων των μουσείων που ήταν σήμερα εδώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.